Λοιπόν, μόνο μια πολύ πολύ σύντομη σύνοψη για όσους δεν ήταν από την αρχή και δεν είχα καταγράψει μέχρι τώρα τη συνάντηση. Λοιπόν, στην ουσία έχουμε open source μοντέλα, βασιζόμαστε σε αυτά για να κάνουμε fine tuning. Αυτό θα κάνουμε εδώ. Το Gemini είναι καλό, πρέπει να πληρώσει πολλά χρήματα, κάνει πολύ καλό OCR για 19ο αιώνα, αλλά γι' αυτό το λόγο, επειδή μέσω των API calls πρέπει να πληρώσουμε πολλά χρήματα, γιατί έχουμε εκατομμύρια εγγράφων και δεν μας συμφέρει. Το Transcribus το οποίο έφτασα τώρα είναι μια άλλη επιλογή, αλλά πληρώνεις μικρότερη συνδρομή από τη μία, σου κάνει καλή δουλειά από την άλλη, όχι τόσο καλή όσο το Gemini, αλλά και πάλι τα μοντέλα δεν σου ανήκουν. Σημαίνει ότι δεν μπορείς εσύ να τα εξελίξεις. Δεν μπορείς να κάνεις fine tuning για παράδειγμα. Είναι δικά τους. Τα κρατάνε αυτοί. Δεν έχεις πρόσβαση εσύ. Σαν υπηρεσία τους πληρώνεις για να σου κάνουν OCR. Εντάξει. Εμείς επομένως εδώ θέλουμε να κάνουμε OCR με αυτά. Τώρα, εγώ τι έκανα για να γίνει η δουλειά μας πιο εύκολη. Εσείς δεν θα ξεκινήσετε να κάνετε από την αρχή τα πάντα. Έχω δηλαδή φτιάξει αυτή εδώ τη σελιδούλα. Ένα λεπτό λιγάκι. Να κάνω μια αποσύνδεση και να κάνω μια... Μην μπείτε τώρα. Θα σας πω εγώ πότε να μπείτε. Το αφήνω εγώ στο chat, αλλά μην πατήσετε προς το παρόν, παιδιά, γιατί υπάρχει λόγος που σας το λέω. Λοιπόν, τώρα απλά θα μοιραστώ εγώ να δείτε τη σελίδα πρώτα, για να μας φύγει αυτό από μπροστά. Ε, Εδώ. Okay. Λοιπόν, τη βλέπετε αυτή τη σελίδα, εντάξει. Okay. Λοιπόν, εδώ στην ουσία φτιάξα μια πλατφόρμα ολόκληρη, παιδιά, με το Cloud τέλος πάντων βοηθάει πάρα πολύ πλέον. Εντάξει, δεν χρειάζεται να σκεφτώ πολλά πράγματα, όλα γίνανε, όχι όλα, αλλά αρκετά γίνανε πολύ πιο εύκολα. Εγώ μπαίνω ως admin τώρα. Αυτή είναι η σελίδα που τώρα φιλοξενείται ως server από το εργαστήριό μας. Το έστησα εγώ εκεί, απλά να ξέρετε περίπου που βρισκόμαστε, έτσι. Αυτό φιλοξενείται στο δικό μας server, στο δικό μας lab, στο 2α2β και σημαίνει ότι μπορείτε να μπαίνετε και εσείς, δηλαδή θα μπαίνουμε όλοι μας σε αυτήν την πλατφόρμα, όχι με αυτά τα credentials, με άλλα που θα σας δώσω. Θα μπαίνετε εδώ και ο καθένας θα μπαίνει στο δικό του λογαριασμό. Έχω φτιάξει 10 λογαριασμούς, κατά πάσα πιθανότητα 8 ή 9 θα είστε, θα το σβήσω τον ένα. Ε, και εκεί θα μπαίνετε να βλέπετε τα αρχεία τα οποία τα έχω μοιράσει ισόπως ως προς το χρόνο που απαιτείται για να γίνει για να γίνει η επεξεργασία και αυτό που θα δείτε τώρα. Επομένως θέλω να πω, αν δείτε διαφορετικούς αριθμούς, ότι αν μιλήσετε μεταξύ πει ο ένας εγώ έχω 52, έχω 44, εγώ έχω 62, δεν κρίνεται έτσι το έγγραφο. Κάθε έγγραφο έχει αρκετές σελίδες μέσα. Δηλαδή, τα 50 έγγραφα, κατά μέσο όρο 50-52 έγγραφα που έχει ο καθένας, αποτελούνται από 2, 3, 5 σελίδες. Σελίδες εννοώ σκαναρισμένες σελίδες, εντάξει. Επομένως θέλω να πω υπάρχει ένα στάθμισμα εκεί. Επομένως μην αναρωτηθείτε και πείτε εγώ έχω περισσότερα, τι μου βάλε περισσότερα. Εντάξει, είστε πάνω κάτω στα ίδια. Πολύ μικρές διαφορές θα υπάρχουν. Ξέρω, μισή σελίδα, μια σελίδα. Και το λέω αυτό γιατί αυτό έχει γίνει αυτοματοποιημένα και δεν υπάρχει περίπτωση να έχει γίνει μεγάλο λάθος. Εντάξει, μεγάλη απόκληση. Οι αποκλήσεις θα είναι πολύ μικρές. Λοιπόν, επομένως μπαίνετε μέσα. Εσείς τώρα δεν βλέπετε ακριβώς αυτό. Αυτή είναι η δική μου η σελίδα. Αλλά εγώ θα μπω σε αυτό που μας ενδιαφέρει. Εγώ βλέπω όλους τους επισημειωτές. Εντάξει. Εκεί που θα μπείτε σε λίγο και θα σας ζητήσω να μπείτε ο καθένας. Αφού μπείτε στη σελίδα εκεί θα βλέπετε κάποια κείμενα. Για παράδειγμα, ο επισημειωτής 1 έχει αυτά εδώ τους 6, μάλλον συγγνώμη, έχει 6 έγγραφα και κάθε έγγραφο από αυτό έχει ας πούμε 7 σελίδες. Ναι, δεν είναι 50, 50 είναι όλα μαζί, παιδιά, συγγνώμη. 50 είναι όλα μαζί από όλους σας περίπου, τα έγγραφα περίπου. Λοιπόν, αν μπω στο ένα, στο πρώτο έγγραφο, μπαίνω και εκεί μου λέει ότι έχω, συγγνώμη λίγο, να πω ξανά γιατί, ε, μάλλον ας πάω από εκεί, για να δω λίγο, συγγνώμη, παιδιά. Ένα λεπτό λοιπόν. Όχι, εδώ είναι. Φάκελ είναι 6.
Εδώ δεν με πάει απλά στο φάκελο, με πάει απευθείας στην πρώτη σελίδα του φακέλου. Αυτό θα το φτιάξω, δεν είναι πρόβλημα. Απλώς θα είναι, ας πούμε, αυτός ο φάκελος που θα έχει 6 σελίδες όπως αυτή που βλέπετε. Δείτε λιγάκι εδώ. Ε, Εδώ βλέπετε ότι έχουμε, ας πούμε, με ένα δισέλιδο. Εντάξει. Τώρα έχουμε δύο επίπεδα OCR. Εντάξει. Το ένα είναι, παιδιά, το επίπεδο που αφορά τη δομή της σελίδας και αυτό έχει να κάνει με την αποφυγή που θέλουμε να έχουμε ως προς το πέταγμα από στήλη σε στήλη, δηλαδή είναι αυτό που έλεγα στην αρχή και που δεν το είπα βέβαια στο βίντεο, αλλά το πρόβλημα με τη συλλογή των αρχείων από τη Βουλή που έχουμε, αυτό που βλέπετε είναι αρχεία που τα έχω σκραπάρει, που έχουν κατέβει από την σελίδα, από το Digital Collections της Βουλής. Και έχουν κατέβει αυτοματοποιημένα. Έχω κάνει κάποια επεξεργασία, έχουν έρθει εδώ πέρα, τα έχουμε εμείς εδώ. Σας δεν ενδιαφέρει να μπείτε στο Digital Collections, αυτά είναι εδώ, στο δικό σου λογαριασμό, στον καθένα. Εσείς τα μπαίνετε δηλαδή εδώ. Και όπως είχα πει και στην αρχή, όταν ας πούμε έχουμε όταν διάβαζε το OCR, πήγαινε από εδώ και πετάγονταν ας πούμε, στο Λομβάρδο. Εντάξει, αυτό γινόταν. Βλέπετε καταρχάς, παιδιά, καλά τους χαρακτήρες. Οκ, ωραία. Λοιπόν, άρα εμείς τι θέλουμε. Θέλουμε αρχικά να του δώσουμε το σήμα ότι η δομή, δηλαδή θέλουμε ως μοτίβα να καταλάβει όχι μόνο τους χαρακτήρες, έτσι, όχι μόνο αυτούς τους χαρακτήρες, οι οποίοι βλέπετε εδώ πέρα είναι λίγο πιο μαυρισμένοι. Εδώ πολλές φορές θα δείτε ότι δεν είναι ευθείες οι γραμμές, πάνε έτσι μερικές φορές, εντάξει. Οι σελίδες είναι διπλωμένες επειδή όταν φωτοτυπήθηκαν για να σκαναριστούν ή όταν σκαναρίστηκαν, έτσι. Βλέπετε εδώ, ας πούμε, η γραμμή για παράδειγμα είναι λίγο πλαγιαστή. Θα δείτε διάφορα τέτοια. Δεν είναι μόνο αυτό που μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει και η δομή της σελίδας σε ένα μάκρο επίπεδο. Δηλαδή μας ενδιαφέρει να ξέρει ότι όταν βλέπει ας πούμε, κάτι τέτοιο, αυτό είναι χώρισμα. Δεν είναι χαρακτήρες που πάει να τον κάνει ο CR. Αυτό είναι χώρισμα επίσης το μεσαίο. Αυτή εδώ είναι τίτλοι. Αυτό είναι μικρό χώρισμα. Αυτό είναι αριθμός σελίδας. Αυτό είναι υπέρτιτλος της ίδιας της σελίδας. Έτσι. Θέλουμε και αυτή την πληροφορία. Άρα έχουμε σε επίπεδο δομής την επισημείωση και δεύτερον σε επίπεδο γραμμών. Ξεχωριστά την κάθε μία γραμμή. Ως εδώ καλά. Οκ. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι πάνω αριστερά έχω εδώ που λέει λειτουργία γραμμές. Αυτή είναι η λειτουργία που είπα, όχι η μακρολειτουργία, αλλά είναι η μικρολειτουργία. Εντάξει, είναι η λειτουργία στην οποία θα αναφερθώ εγώ τώρα σε λίγο σε σχέση με την κάθε μία γραμμή ξεχωριστά. Ως εδώ καλά. Εμείς θα αλλάξουμε τώρα και θα πάμε στη λειτουργία περιοχές. Η λειτουργία περιοχές είναι το μάκρο, το έξω. Εντάξει. Τώρα, τι κάνω εγώ εδώ πέρα. Μπαίνω εδώ πέρα, βλέπετε που έχω τον κέρσορα, να το μεγαλώσω λιγάκι, και τι κάνω. Ή μάλλον όχι, γιατί πρέπει να βλέπουμε και δεξιά εδώ. Θα δείτε εδώ στις περιοχές, όταν εμφανιστούν, συγγνώμη να το κάνω. Ωραία. Εδώ. Λοιπόν, όταν εδώ θα εμφανιστεί κάτι, αυτά ξεχάστε προς το παρόν, εντάξει, θα εμφανιστούν σε λίγο αυτά. Ξεκινάμε με τις περιοχές. Πάω εγώ με τις περιοχές και κάνω το εξής. Κανονικά μαρκάρω σαν να φτιάχνω ένα ορθογώνιο, παραλληλόγραμμα και το κάνω έτσι. Ωραία. Λοιπόν, αμέσως μόλις το έφτιαξα, εδώ κάτω δεξιά στις περιοχές εμφανίζεται το 1, που λέει εδώ κάτω δεξιά text. Το βλέπετε? Εδώ έχει επιλογές. Να το ξαναμικρύνω τώρα εδώ, για να το δείτε πάλι. Έλα. Εδώ έχει επιλογές. Λέει heading, byline, masthead, subtitle κλπ. Τώρα, όταν έχω τέτοιου είδους πάνω υπέρτιτλο σελίδας, το βάζω συνήθως heading. Εντάξει. Το βάλα. Τελείωσα. Αυτό είναι γι' αυτό. Εντάξει. Πάω να δω κάτι άλλο. Ας πούμε πάω εδώ πέρα. Μαρκάρω, ξαναεμφανίζεται δεύτερο εδώ. Πάω, ανοίγω, πηγαίνω εδώ που λέει, έχει κάπου, δεν ξέρω αν το παίρνει, το σημείο. Έχει πιο κάτω εδώ στο μενού, έχει ένα page number. Το έβαλα page number, το πέρασε. Μισό λεπτάκι. Είμαστε ok, ως εδώ.
Δεν είναι κάτι άλλο. Ωραία. Λοιπόν, πάω εδώ και μετά κάνω το άλλο. Λοιπόν, έλα. Εδώ μαρκάρω αυτό. Λοιπόν, δείτε εδώ, δεν το έκανα καλά. Πηγαίνω εδώ, το μεγαλώνω λιγάκι. Θέλω να το ανοίξω λίγο, το ανοίγω. Συνήθως, παιδιά, προσπαθούμε να είναι σχετικά κοντά. Ας έχει και ένα μικρό margin, δεν μας πειράζει, δεν χρειάζεται να είναι κολλητά. Υπάρχει και ένα περιθώριο εδώ. Αρκεί αυτό το περιθώριο εδώ μέσα να μην έχει χαρακτήρες, να μην πηγαίνει στο από πάνω, να μην πηγαίνει στο από κάτω, γιατί μην βλέπετε τώρα που δεν έχει πρόβλημα, αλλά είναι πολύ κολλητά. Εκεί πρέπει να δουλέψουμε στη λεπτομέρεια. Να πάω τόσο κοντά, εδώ, να είμαι πάρα πολύ κοντά. Εντάξει. Και εδώ επίσης, όταν είναι τέτοιες φάσεις. Όταν δεν είναι τέτοιες φάσεις και όπως είναι τώρα δεν υπάρχει πρόβλημα, είναι ok. Εμφανίστηκε 3 και εδώ υπάρχει ας πούμε επιλογή που λέει separator. Εντάξει, separator. Ωραία. Έβαλα separator, πάω. Εάν πάω εδώ ας πούμε που λέει συνεδρίες 64 της 5ης Φεβρουαρίου του 1883, εδώ έχω δύο σημεία. Έχω το συνεδρίες 64, το οποίο είναι, σε αυτήν την περίπτωση, είναι header, εντάξει. Μετά έχω το της 5 Φεβρουαρίου 1880, που είναι date. Μισό λεπτάκι να δω λίγο που λέει. Που λέει, δεν το βλέπω. Dateline, εντάξει. Και έχω και το τρίτο που επίσης είναι dateline. Εντάξει. Και αυτό είναι πιο κάτω. Οπα. Εδώ. Πρέπει να το ανοίξω λίγο για να το δω. Ωραία. Dateline. Εδώ επίσης έχει ένα dateline. Το βλέπετε. Ξανά dateline εδώ. Εδώ είμαστε. Εάν υπήρχε εδώ στις συνεδρίες 64 ένα μικρότερος τίτλος, θα βάζα, έχει subtitle. Αν δείτε εδώ τις επιλογές, έχει subtitle, έχει byline. Το byline πρέπει λίγο για να θυμηθώ, δεν θυμάμαι όταν τα έγραφα, παιδιά, τα έγραψα πριν το Πάσχα. Θα σας δώσω λίγο αναλυτικές πληροφορίες εδώ. Γιατί πολλά από αυτά είναι όταν βλέπετε εφημερίδες, αυτά που βλέπετε εδώ είναι πρακτικά συνεδριάσεων. Στις εφημερίδες έχουμε και περισσότερες πληροφορίες. Εντάξει. Έχουμε ας πούμε το colophone, έχει να κάνει με πληροφορίες που αφορούν τον ιδιοκτήτη, τους εφημερίδας ή την περιοχή, τέτοια τις πληροφορίες. Αυτά θα σας τα στείλω εγώ, παιδιά, σαν ένα μικρό manual. Τι σημαίνει το καθένα, πότε θα χρησιμοποιείτε. Οπότε μη σας ανησυχεί. Εδώ θέλω να σας δείξω τη διαδικασία. Δείτε εδώ τώρα ένα κόλπο. Λοιπόν, εδώ η γραμμή όπως βλέπετε, αν πάω εγώ να την πιάσω εδώ και την κατεβάσω, κοιτάξτε εγώ που πήγα, μεταφέρθηκα εδώ αρκετά έξω και παίρνουν και χαρακτήρες. Βλέπετε. Γιατί η γραμμή είναι πλαγιαστή. Είναι έτσι. Λοιπόν, ποια είναι τώρα η μαγιά εδώ. Εάν εγώ πατήσω το δικό σας νομίζω Alt ή Shift, γιατί δεν έχω Windows για να ξέρω, πατήσω πρώτα εδώ το κάτω αριστερά εδώ που βλέπετε και μετά πατήσω εγώ έχω Control για παράδειγμα, μπορώ, όχι συγγνώμη λίγο, νομίζω με το Option είναι, ναι, μπορώ να το πάω πλάγια. Βλέπετε, το κάνω πλαγιαστό. Δηλαδή, εδώ το πήγα λίγο πλαγιαστά. Και εδώ βλέπετε ότι κάπως καλυτέρευσε αυτό. Αν θέλω να το κάνω και το άλλο πλαγιαστά, πατάω. Εγώ έχω option για τα Mac. Εσείς αν έχετε κάτι άλλο, νομίζω shift είναι σε εσάς, το κάνετε πλαγιαστό. Δείτε, το πήρα λίγο πλαγιαστά. Δεν θα είναι εντελώς τέλειο. Βλέπετε εδώ ότι σχεδόν τέλειο είναι από αριστερά. Αλλά δεν έχει πάρει χαρακτήρες, αν προσέξετε. Πήρε τη γραμμή και εδώ το ίδιο κάνω και για το δεξιά. Βλέπετε, το κάνω πλαγιαστά. Και το έχω φέρει εδώ. Και το πάνω επίσης. Για να μην παίρνει. Δείτε, έχω έρθει πολύ κοντά πλέον στο τι συμπεριλαμβάνει τη γραμμή χωρίς να παίρνω τους χαρακτήρες. Άρα, πρώτα πατάω το Option ή Shift ή Alt, γιατί δεν ξέρω στα Windows πώς αυτό μεταφράζεται. Πρώτα το πατάω και μετά παίρνω αριστερό, κάτω αυτές τις κουκίδες και έτσι μετακινώ αριστερά ή δεξιά ώστε να παίρνει όποιο σχήμα θέλω. Να είναι πλαγιαστό έτσι, όπως το θέλω. Εντάξει, παιδιά, θέλουμε εδώ, στόχος μας είναι, ακόμα και εδώ βλέπετε ότι το έχει πάρει μεν, μπορεί ίσως όχι τέλεια, όσο καλύτερα γίνεται και μπορώ φυσικά να εστιάσω λίγο περισσότερο για να δω τι έχει πάρει. Έτσι κάνω ένα zoom και βλέπω τι έχει πάρει.
κατά 95% το έχουμε πάρει. Μερικές φορές δεν γίνεται να το πάρουμε 100%. Προσπαθούμε όσο καλύτερα γίνεται, παιδιά, έτσι. Είναι αυτού του είδους η δουλειά που θέλει λεπτομέρεια και προσοχή. Λοιπόν, αυτό τώρα είναι στην ουσία η κύρια δουλειά. Αν ήταν περισσότερες στήλες, κάθετες γραμμές επίσης. Επίσης και αυτό εδώ θα χρειαζόταν, έτσι, και αυτό εδώ. Ξέχασα να κάνω αυτό εδώ ως separator, το προηγούμενο, που είναι αυτό. Βλέπετε ότι όταν το επιλέγω εδώ, όταν το επιλέγω το καθένα, δεξιά εδώ κάπως παίρνει ένα χρωματάκι, ώστε να ξέρω ότι αυτό είναι το 8 για παράδειγμα. Το βάζω και αυτό σε separator. Μπορώ επίσης να επιλέξω το 9 απευθείας από εδώ. Δεν χρειάζεται να πάω εδώ να το επιλέγω. Βλέπετε ότι μου το έχει επιλέξει επειδή το επέλεξα από εδώ. Πάτησα πάνω εδώ και για να ξέρω ποιο είναι, μου το μάρκαρε μέσα στο κείμενο. Ή αντίστροφα, μπορεί να μάρκαρε από εδώ και να μου το εμφάνιζε εδώ το χρώμα του. Έτσι. Λοιπόν, άρα πάω σε separator και είμαι OK. Στην ουσία, εγώ τώρα, παιδιά, για τη μακροδομή είμαι OK. Τελείωσα από αυτή τη σελίδα. Η σελίδα ως προς τη μακροδομή τελείωσε. Εντάξει. Τώρα εδώ έχω το άλλο επίπεδο, άρα τελειώνω εγώ και πάω. Ναι, Ελένη. Μισό λεπτό λίγο να σε... Εάν μας πειράζει να κουμπάνε οι διατυπωμένες μεταξύ τους, Ε, γιατί μάλλον έχει μια σημασία αυτή η ερώτηση. ναι, βέβαια, βέβαια. Γιατί Ναι, ναι. γιατί άμα απαγορεύεται το εισαγωγικό να κουμπάνε μεταξύ τους επειδή π.χ. επηρεάζουν η μία την άλλη, τότε πρέπει να προσέχουμε να μην ακουμπάνε μεταξύ τους. Εννοείς μεταξύ τους έτσι. Εννοώ, για παράδειγμα, Ναι, μισό ναι. λεπτάκι, εάν η πορτοκαλί διαγεκομένη ακουμπάει με την πάνω μόβ Α, διαγεκομένη. όχι Που... καθόλου. Καθόλου. Οκ, Καθόλου. εντάξει. Αλλά καλύτερο είναι συνήθως να προσέχουμε τα όρια μας και να είμαστε μέσα. Γιατί όχι ότι θα γίνει κανένα μπέρδεμα στην. Δηλαδή για να καταλάβετε τώρα πώς λειτουργεί. Και αυτό όντως είναι καλή ερώτηση και για να καταλάβετε και εσείς το OCR πώς λειτουργεί. Στην ουσία τώρα κάθε ένα από αυτά τα σημεία που έχουμε εμείς μαρκάρει έχει μέσα μία συντεταγμένη μέσα στο έγγραφο. Έτσι. Έχει κάποια pixels. Στην ουσία αυτό που θα μάθει είναι το pixel τάδε με το pixel τάδε. Από εκεί μέχρι εκεί, όλα στην ευθεία, ή αν έχει και κάποια διακύμανση, θα αρχίσει να βλέπει όλες τις διακυμάνσεις. Εντάξει. Τώρα, ίσως έχεις ένα δίκιο σε αυτό. Δηλαδή, εάν εγώ για παράδειγμα αυτό το ροζ έμπαινε μέσα στο πράσινο, έτσι, και είχαμε ένα overlap εδώ πέρα, Ή εφαπτότανε, το να εφάπτεται δεν είναι ενδεχομένως. τόσο πρόβλημα. Το να Οκ. μπαίνει το ένα μέσα στο άλλο, ίσως υπάρχει ένα θέμα. Δεν είμαι κι εγώ 100% σίγουρος, γιατί δεν ξέρω ακριβώς πώς λειτουργούν. Αλλά ας είμαστε προσεκτικοί και ας έχουμε όσο γίνεται διακριτά όρια. Εγώ αυτό έκανα στα 2-3 έγγραφα που κοίταξα και αναλυτικά τα έκανα ο ίδιος για να δω πώς. Γιατί όλο αυτό το εργαλείο που βλέπετε, παιδιά, είναι ad hoc για τα δικά μας. Έτσι. Το έφτιαξα ειδικά για τα δικά μας. Εντάξει, λοιπόν. Τώρα, επομένως τελείωσε τώρα η περιοχή, η λειτουργία περιοχές. Δείτε τώρα. Τώρα πάτησα και αμέσως πήγε και έγινε λειτουργία γραμμές πλέον. Οκ. Λοιπόν, τώρα είμαστε σε μια λειτουργία που θέλουμε να κάνουμε την επισημείωση. Δείτε εδώ τώρα, γιατί η δουλειά σας είναι πιο εύκολη από ό,τι ίσως νομίζετε. Δεξιά εδώ πέρα βλέπετε ότι υπάρχει ένα OCR κείμενο αναφοράς. Ξεκινάω από εδώ. Εντάξει, OCR κείμενο αναφοράς. Έχει ένα μπλε που λέει Gemini 3,1 Pro και έχει ένα εισαγωγή TXT. Το εισαγωγή TXT ξεχάστε το προς το παρόν, δεν σας ενδιαφέρει εσάς. Είναι για κάποια δικά μου πειράματα που κάνω. Το Gemini 3,1 Pro που είναι πράσινο σημαίνει ότι αυτά που βλέπετε από κάτω είναι αυτά που έκανε το Gemini για αυτή τη σελίδα. Εντάξει, έχει κάνει το OCR το Gemini για αυτές τις γραμμές. Εμείς όμως, για να μάθουμε στο μοντέλο μας πώς να κάνει την αποκοπή των κομματιών μέσα στη σελίδα, πρέπει να αντιστοιχίσουμε, να κάνουμε alignment τις γραμμές με το OCR κείμενο. Εντάξει. Δηλαδή, θα του πούμε για να μάθει ότι αυτό είναι π και ότι αυτή είναι η γραμμή εδώ πέρα και ο πρώτος χαρακτήρας που έχει αυτές τις μαύρες κουκκίδες εδώ σχηματίζει το π, αντιστοιχεί με το π, το γραπτό π, το ψηφιοποιημένο πλέον π. Θέλουμε να γράψουμε το κείμενο. Άρα το πρώτο βήμα θα ήταν να γράφαμε εμείς το κείμενο. Δηλαδή,
να επιλέγαμε τη γραμμή και εδώ δεξιά που λέει πληκτρολογήστε τη μεταγραφή είναι το σημείο που εδώ θα γίνει το alignment. Εντάξει. Εντάξει Εύα, ωραία. Εντάξει. Ωραία, θα ξανασυναντηθούμε μετά αφού κάνουμε μια πιλωτική σπουδή εμείς μαζί και θα συζητήσουμε. Το ήξερα, μου είχες πει κιόλας ότι έπρεπε να αποχωρήσεις. Εντάξει, λοιπόν. Ωραία, άρα, εμείς θέλουμε το alignment. Το alignment, επομένως, θα έπρεπε είτε να το γράψουμε εμείς από την αρχή. Υπάρχει πληκτρολόγιο, παιδιά, εδώ που έχω έτοιμα για όλα τα πνεύματα και τα... Εντάξει, παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, έπεσε πολλή δουλειά για να γίνει αυτό, αλλά έχει γίνει και είναι εκεί. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να γράψει το α με όλα αυτά εδώ, μπορεί το ε, δασίες, ψηλές, οξείες, βαρύες, όλα υπάρχουν εδώ και για τα κεφαλαία. Εντάξει, αλλά το πληκτρολόγιο δεν μας αφορά τώρα. Δεν μας αφορά άμεσα γιατί για τα κείμενα που έχετε εσείς να επισημειώσετε, η δουλειά είναι πολύ λιγότερη γιατί δεν χρειάζεται να το κάνετε εξ αρχής. Ας πούμε ότι εγώ θέλω να κάνω το alignment της πρώτης γραμμής και να γράψω και να πληκτρολογήσω τη μεταγραφή. Πρώτο βήμα. Πρέπει να μαρκάρω τη γραμμή. Προσέξτε τώρα. Εδώ ξαναπάω. Είμαι ήδη στη λειτουργία γραμμές. Προσέξτε, όχι λειτουργία περιοχές. Αν είναι λειτουργία περιοχές, δεν μπορεί να κάνει μαρκάρισμα στη γραμμή. Και ξεκινάω τώρα με τη λειτουργία γραμμές και πάω να πάρω την πρώτη γραμμή. Ωραία. Βλέπετε εδώ ότι το πήρα και εδώ πάνω δεξιά αυτόματα για να τη δική σας για τη χρηστικότητα εμφανίζονται οι χαρακτήρες. Εδώ πάνω δεξιά βλέπετε. Αυτή η γραμμή που έχω επιλέξει εδώ δεξιά, αριστερά, εμφανίζεται πάνω δεξιά. Για να σας βοηθήσω έβαλα και ένα φακό για να είστε σίγουροι τι βλέπετε. Το λέω γιατί από δική μου εμπειρία δεν φαίνονταν καλά οι χαρακτήρες. Όταν βάλεις από πάνω τώρα το γκέρσορα, σε πηγαίνει γραμμή, χαρακτήρα προς χαρακτήρα και βλέπεις ακριβώς τι. Έτσι και είναι ζουμαρισμένο. Τι ακριβώς είναι εκεί που έχω στο γκέρσορα. Αν εγώ δεν βλέπω κάτι δηλαδή θα πάω εκεί. Άρα πρώτη ευκολία το βλέπω εκεί καλά. Εντάξει τι υπάρχει. Εδώ δηλαδή είμαι σίγουρος ότι αυτό είναι νη και ας μην φαίνεται. Βέβαια θα μπορούσα να το μαντέψω αλλά ας πούμε ότι δεν μπορούσε σε άλλες φάσεις. Είναι νη. Ωραία. Δεύτερο στάδιο. Πηγαίνω εδώ, εφόσον είναι πράσινο το Gemini Pro και βλέπω, υπάρχει εδώ. Πηγαίνω εδώ που βλέπετε, γίνεται χεράκι και διπλοκλικάρω το χεράκι. Προσέξτε, διπλοκλικάρω το χεράκι. Και εδώ που λέει και μου πηγαίνει απάνω κατευθείαν και μου το μεταφέρει στο text area που είναι να γράψω εγώ ίδιος. Βλέπετε, είναι ήδη εκεί. Και κοιτάζω εγώ τώρα, δηλαδή αυτή θα είναι η δουλειά σας. Κοιτάζω, το Gemini έχει κάνει σωστά όλους τους χαρακτήρες. Έχει κάνει σωστό OCR ή σε αυτήν. Τα έχει βάλει σωστά τα πνεύματα. Την, έκρηθμον και εκ. Βλέπετε, τα έχει κάνει σωστά. Όπως το θα ήθελα να είναι. Δηλαδή εδώ αυτό είναι το ground truth. Στην ουσία θέλω να είναι σωστό. Αυτό που βλέπουμε. Εντάξει. Οκ. Ωραία, μισό λεπτό λίγο. Πού είμαστε. Πού είστε εσείς τώρα, δεν μπορώ να σας δω. Πού είναι τώρα. Πάντως, ναι, νομίζω όλα εντάξει. Οκ. Ναι, ήταν από κάτω. Ωραία. Ωραία, όσο εδώ είμαστε ok, Ωραία. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Άρα, θέλουμε επομένως, βλέπετε εδώ χαρακτήρα προς χαρακτήρα, αν όντως το Gemini έχει κάνει αυτό, τα έχει κάνει σωστά. Πάμε παρακάτω. Δείτε όμως εδώ τώρα ποια είναι η μαγιά που θα ήθελα να κάνουμε, δηλαδή αυτό που δεν πρέπει να κάνουμε. Υπάρχουν περιπτώσεις γραμμών, υπάρχουν έγγραφα δηλαδή, στα οποία υπάρχει πολύ εύκολη η ρύθμιση μάλλον είναι οριζοντιοποιημένες σωστά οι γραμμές. Δηλαδή, κάθε μία γραμμή μπορώ εύκολα να τη διαχωρίσω από την επόμενη. Όμως, τις περισσότερες φορές, όπως και σε αυτό το έγγραφο που βλέπετε τώρα, δεν είναι αυτή η περίπτωση. Γιατί βλέπετε ότι, για παράδειγμα, εδώ κάτω από το νη υπάρχει κάτι που πάει από την κάτω γραμμή. Επίσης, εντάξει, δεν βλέπω κάτι άλλο. Ωραία. Ήταν αρκετά καλή η γραμμή, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει εδώ κάτι. Εδώ θέλει λεπτομέρεια, παιδιά. Εδώ θέλει τη δική σας, του ανθρώπου, τη δική του κρίση,
του επισημειωτή. Εδώ, ας πούμε, θέλουμε να το αποφύγουμε αυτό. Πώς θα το αποφύγουμε τώρα? Για να το αποφύγουμε, εγώ τώρα το σβήνω πάλι. Πώς το σβήνω? Πηγαίνω πάνω με το χεράκι, του τσεκάρω μία φορά, πατάω Enter και λέει διαγραφή γράμμης 1. Ναι, θέλω διαγραφή. Και διαγράφεται. Εντάξει. Σβήνεται η μεταγραφή και ξανά από την αρχή αυτή η γραμμή συγκεκριμένη. Για να κάνω εγώ τώρα κάτι πολύ λεπτομερές και να αποφύγω όλα τα λάθη, που αυτό θέλουμε, παιδιά, γιατί το ground truth μια φορά το φτιάχνεις, εντάξει, τι κάνω? Μπορώ να κάνω το εξής. Εάν πατήσω control πατημένο και... Όχι, συγγνώμη, όχι control, νομίζω option και control. Ναι. Εάν πατήσω, νομίζω σε εσάς ή θα είναι το alt ή το shift, πατημένο αυτό και μετά φέρνω με το ποντίκι μου από πάνω, μπορώ να πάω έτσι. Εντάξει. Τώρα εγώ το κάνω λίγο να αποφύγω τους χαρακτήρες όλους. Πηγαίνω κάτω. Εντάξει. Βλέπετε πώς απέφυγα. Εδώ για παράδειγμα, για να αποφύγω τον τόνο, πάω έτσι. Πηγαίνω γύρω, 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 γύρω. Και το κλείνω. Κλείστηκε. Βλέπετε. Εάν πάω πάνω δεξιά, βλέπετε πώς έχει γίνει η επιλογή. Το ίδιο όμως εδώ με τη γραμμή από κάτω. Πατάω διπλό κλικ, εμφανίζεται η γραμμή εδώ. Τώρα βέβαια πλέον έχω αποφύγει οποιοδήποτε λάθος. Εντάξει. Λοιπόν, προσπαθώ, αυτό λιγάκι παιδιά θέλει και λίγη εμπειρία. Δηλαδή, κάνα 2-3 γραμμές στην αρχή θα δυσκολευτείτε, αλλά μόλις το καταφέρετε την πρώτη φορά, θα δείτε ότι θα έχει γίνει πολύ, πολύ πιο εύκολα μετά η διαδικασία. Μπορώ είτε να το κάνω με το touchpad, δηλαδή είναι πατημένο με το ένα χέρι το option για Mac ή shift νομίζω ή alt για τα Windows και μετά με το ποντίκι με το άλλο, εγώ με το touchpad το έχω κάνει βέβαια, αλλά με το ποντίκι μπορώ να πατημένο αριστερό κλικ και σέρνω το ποντίκι για να δημιουργήσω τη γραμμή. Πάντα πατημένο το option ή το shift ή το alt ανάλογα με το τι έχει. Εντάξει, και δημιουργείται αυτό εδώ. Τώρα, δείτε λιγάκι. Ας πούμε ότι βλέπω ότι, για παράδειγμα, δεν μου άρεσε εδώ τόσο πολύ η γραμμή. Τι να πω τώρα, ας πούμε ότι θα ήθελα εδώ να μην υπάρχει τόσο μεγάλη τέτοια. Εδώ βλέπετε ότι δημιουργούνται διάφορες ακίδες. Εάν πατήσω εγώ τώρα Control και την ακίδα, τη σβήνει την ακίδα αυτή. Σβήνει και αυτή. Έχω πατημένο το Control και πατάω πάνω με αριστερό κλικ. Μου το σβήνει. Γιατί δεν χρειάζεται να είναι έτσι. Εντάξει, βλέπετε εδώ έχει γίνει πιο ωραίο, πιο ευθύ. Εντάξει. Θέλει δηλαδή εδώ να κοιτάξετε λιγάκι όταν σας παίρνει, αν έχετε κάνει πολλά wiggles, έτσι τέτοια, λοιπόν, για να τα αποφύγετε και να είναι πιο ευθείες οι γραμμές όπου σας παίρνει, να χρειάζεται έτσι μια παραπάνω επεξεργασία. Τώρα, αυτό είναι η πρώτη γραμμή. Δείτε τώρα λιγάκι. Συνήθως, για να δείτε πόσο πιο εύκολο γίνεται ακόμα περισσότερο η δουλειά σας, συνήθως, ναι, για πες Ελένη, σ' ακούω. Γιατί μας ενδιαφέρει να είναι ευθεία η γραμμή, ενώ το κείμενο έχει περαστεί σωστά. Δηλαδή χωρίς να έχουν πάρθει γράμματα, χαρακτήρες από την κάτω σειρά ή Καλή κάτι. ερώτηση. Για σκέψου τώρα. Εάν είναι... σκέψου ότι έχουμε πάντα συντεταγμένες, εντάξει, και όταν θα πάρει αυτό το σχήμα, το ακανόνιστο, το πολύ ακανόνιστο σχήμα, έτσι, και που πολλές φορές αυτό το ακανόνιστο σχήμα έχει κλίσεις που δεν χρειάζονται γιατί δεν αφορούν τους χαρακτήρες, αλλά αφορούν, ας πούμε, το άσπρο, που δεν μας ενδιαφέρει, είναι σαν να δίνεις στο μοντέλο, μάλλον σαν να δίνεις περισσότερη γνώση να μάθει το μοντέλο. Γιατί δεν έχει να πάει να κάνει interpolation, δηλαδή να μαντέψει πολλές φορές ότι από αυτό το pixel μέχρι το άλλο pixel πάω ευθεία. Θα πρέπει να μάθει και κλίσεις που είναι αχρίαστες πολλές φορές. Εντάξει. Οκ, ναι, makes sense. Και το Γιατί, άλλο είναι... περίμενε λίγα γιατί να το ακούσω, να ακουστεί και αυτό, να το πω. Γιατί, παιδιά, το OCR μοντέλο δεν θα μάθει μόνο χαρακτήρες. Θα μάθει χαρακτήρες μαζί με κομμάτια γραμμών. Εντάξει, είναι μαζί. Το alignment μας δίνει το OCR μοντέλο. Και επομένως χρειάζεται και να είναι το ground truth της μεταγραφής σωστό, αλλά να είναι και σωστή εικόνα. Γιατί αυτά εδώ, παιδιά,
Εάν εγώ τώρα πάω στη δεύτερη γραμμή, θα δημιουργηθεί ένα δεύτερο image. Αυτά είναι images, παιδιά. JPEGs θα δημιουργηθούν. Αυτό είναι ένα JPEG που δημιουργείται. Άρα τι κάνει το OCR, βλέπει την εικόνα, βλέπει τη μεταγραφή και κάνει alignment. Εάν η εικόνα έχει πάρα πολλά squiggles, πρέπει να μάθει και τα squiggles και τα wiggles. Εντάξει, αυτό είναι OK. Ωραία, πάμε παρακάτω. Δεύτερη ερώτηση. Ωραία. Φαντάζομαι ότι δεν παίρνουμε περισσότερες από μία σειρές μαζί για να μας είναι εμάς πιο εύκολο να τσεκάρουμε ή έχει να κάνει πάλι με το alignment. Ωραία. Λοιπόν, το μοντέλο που εμείς θα εκπαιδεύσουμε και θα κάνουμε fine tuning είναι line based. Είναι βασισμένο Α, σε οκ. ξεχωριστές γραμμές. Δεν έχει μάθει να πάει από γραμμή σε γραμμή. Δεν μπορώ να πάρω δύο γραμμές μαζί. Πρέπει να Οκ. μάθει γραμμή, γιατί το alignment είναι έτσι η δική του αρχιτεκτονική σε αυτό το open source μοντέλο που είναι έτσι, που θέλει αναγραμμή. Οκ, Οκ. Και ερώτηση νούμερο 3. βέβαια. Τσεκάρουμε την επισημείωση, βασικά τσεκάρουμε τη μεταγραφή της πρώτης σειράς π.χ. Μετά τη σβήνουμε για να πάμε στην επόμενη. Όχι, τίποτα δεν κάνετε. Ωραία. Λοιπόν, εγώ Α, το έκανα αυτό έτσι, πάτησα αυτό, διπλό κλικ εδώ, μπήκε μόνο το αυτόματα εδώ, έλεγξα ότι είναι όλα καλά, είναι OK. Πάω στην επόμενη γραμμή. Ξεκινάω. Εάν το αφήνω, δεν πατάω κουμπί, δεν κάνω τίποτα, δεν χρειάζεται, γίνεται αυτόματα. Αυτό που έχω κάνει εγώ τώρα έχει μπει. Πηγαίνω στην επόμενη. Τώρα, μαγιά, νούμερο 2. Νούμερο πόσο έχουμε. Λοιπόν, δείτε. Επειδή η γραμμή αυτή συνήθως έχει το δικό τη δική της κλίση, σε όλα τα έγγραφα είναι έτσι, αλλά και από κάτω ακολουθεί το ίδιο μοτίβο, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, ή θα κάνω από την αρχή αυτό εδώ, πάλι δηλαδή το option έτσι, έτσι, και λοιπά και λοιπά και λοιπά και λοιπά. Πάει σχετικά καλά τώρα. Ή θα το κάνω αυτό. Βλέπετε εδώ ότι δεν μπορεί ποτέ να μου κάνει γραμμή. Θα μου δημιουργήσει πάλι ένα σχήμα. Για να το σβήσω πάω πάνω. Έκανα λάθος. Δεν μ' άρεσε. Πάω πάλι πάνω με το επιλέγω. Backspace. OK, σβήνεται. Ως εδώ είμαστε OK. Ωραία. Βλέπετε ότι εδώ, από τη στιγμή που πήγα να δημιουργήσω το δεύτερο, το πρώτο έγινε πράσινο, εξαφανίστηκε η μεταγραφή από εδώ, αλλά έχει περαστεί. Εάν εγώ θέλω να δω αν περάστηκε, πατάω πάνω εδώ και το βλέπω. Βλέπετε, είναι εκεί, είναι από πίσω. Λοιπόν, τώρα η μαγιά που θέλω να πω επομένω είναι ότι αφού ακολουθείτε πάνω κάτω το ίδιο κύμα, πώς ήταν, νομίζω είναι Option και Shift. Νομίζω, Option, μισό λεπτάκι να το κάνω. Νομίζω είναι Option και Shift. Έλα. εννοείται option ή shift, Όχι, ανάλογα με το τι έχει. κάτσε λίγο να το βρω λίγο, Ελένη, γιατί μου φαίνεται κάτι που πρέπει να είναι. Μόλις το βρω. 10 μέρες το αφήνεις και δεν το θυμάσαι. Κάτσε να θυμηθώ, τι είχα κάνει. Α, Δώστε μου ένα λεπτό, παιδιά, για να το βρω, γιατί θέλω να το δω. Ε, Κάκι. Λογικά θυμάμαι ότι ήταν αυτό, αλλά γιατί δεν μου το βγάζει. Το βρω, το βρω.
Α, ναι, το είχα στο manual. Ναι, μισό λεπτό λίγο. Να το δω στο manual. Είναι το manual. Συγγνώμη. Α, ναι. Shift και D είναι, γιατί... Ναι, μισό λεπτό. Να το, ωραία. Λοιπόν, θα σας έχω και στο manual. Βλέπετε τι έκανε. Έκανε αντιγραφή με το ίδιο σχήμα το από πάνω. Το έκανε παρακάτω. Δηλαδή, αν πάω εγώ τώρα εδώ, στην από κάτω, θα δείτε ότι έχει μια καλή κατάσταση για το από κάτω. Το βλέπετε, δεν χρειάζεται να το κάνω από την αρχή. Στην ουσία πάτησα Shift, συνδυασμό Shift και D, δηλαδή το είχα επιλεγμένο αυτό, πάτησα Shift και D και αυτό μεταφέρθηκε από κάτω με το ίδιο σχήμα. Εντάξει, είναι πολύ πρακτικό νομίζω αυτό. Έτσι ώστε όταν εσείς θέλετε να πάτε στο από κάτω, βλέπετε σε μεγάλο βαθμό έχει μεταφέρει το σχήμα που υπάρχει με μικρές αποκλίσεις. Σημαίνει ότι γλιτώνω χρόνο πάλι, δηλαδή πηγαίνω εδώ πέρα με το φακό πάνω, κοιτάζω, υπάρχει εδώ πέρα κάποιο είδους απόκλιση, εδώ δεν χρειάζονται αυτά εδώ, μπορεί να είναι λίγο πιο ευθεία, εδώ χρειάζεται να κατέβει λίγο πιο κάτω. Εντάξει, ό,τι σας βολεύει, εγώ την έχω αυτή σαν επιλογή με το Shift και D ή αλλιώς το κάνετε από την αρχή αν σας βολεύει καλύτερα, όπως σας είπα, με το Option και σέρνοντας. Εντάξει. Τώρα, πήγα στη δεύτερη γραμμή. Ναι, Ελένη, βέβαια. Λοιπόν, ή δυνατόν να μην εφάπτεται η γραμμή με το γράμμα. Ναι. Αν γίνεται να Okay. υπάρχει έστω ένα μικρό κενό, όσο μικρό γίνεται, ναι. Okay. Αρκεί να είναι ολοκληρωμένα τα γράμματα όσο γίνεται. Θα σας πω σε λίγο για κάτι που αφορά το OCR και αφορά τον τρόπο με τον οποίο γίνεται μεταγραφή. Τώρα, αλλά να τελειώσουμε λίγο με τα λειτουργικά. Αυτό θα γίνει, παιδιά, για αυτό το έγγραφο, για όλες αυτές τις γραμμές, ένα προς ένα, και μετά πάτε και στην επόμενη. Τώρα, αυτές εδώ οι γραμμές που είναι ήδη, που έχουν κείμενο, και αυτές θέλουν μεταγραφή από πάνω. Δηλαδή και αυτό εδώ βέβαια είναι πιο εύκολα τα πράγματα, μπορώ να το φτιάξω απευθείας χωρίς να χρησιμοποιήσω option και να το σέρνω κατευθείαν και πηγαίνω εδώ, ας πούμε, που έλεγε για συνεδρίαση. Εδώ θα πάω λίγο κάτω να δω στη μεταγραφή που ξεκινάει εδώ να τη γράφει τη συνεδρίαση. Να το, εδώ. Συνεδρίαση 64. Τσακ, μου το έβαλε. Βλέπετε. Και βλέπετε εδώ κάτω δεξιά, μου λέει και τις γραμμές. Μου λέει η πρώτη γραμμή είναι αυτή, η δεύτερη είναι αυτή εδώ, την οποία δεν έχω βάλει ακόμα κείμενο. Τη βάλω τώρα, για να δω. Βλέπετε, νόμον, για να δω λιγάκι το έχει σωστά. Νόμον αληθώς κατάσταση και τούτο αποδοτέων ιστίν κα. Βλέπετε, το έχει σωστό. Στις περισσότερες φορές, παιδιά, το Gemini είναι τόσο καλό που δεν πρόκειται να σας δημιουργήσει πρόβλημα. Δηλαδή, σπάνια θα χρειαστεί να έχετε σημαντικό λάθος. Αλλά θέλει προσοχή, γιατί μπορεί, ας πούμε, σε όλη τη μεταγραφή να έχει κάνει ένα χαρακτήρα λάθος. Να έχει κάνει λάθος ένα πνεύμα. Δηλαδή, ναι, μεν σας γλιτώνει χρόνο από το να ψάξετε, αλλά μπορεί να, επειδή πρέπει να δώσετε σημασία, μπορεί να δείτε έναν μόνο χαρακτήρα ότι χρειάζεται να τον αλλάξετε. Αν χρειάζεται να τον αλλάξετε λοιπόν και έχει πνεύματα, πέρα από το πληκτρολόγιό σας, πάτε κατευθείαν εδώ στο πληκτρολόγιο από κάτω, σβήνετε αυτό το χαρακτήρα που είναι, ας πούμε, το γιώτα με την βαρεία και πάω στο γιώτα αν είχα οξία και πάω στο γιώτα με τη βαρεία. Εντάξει. Πηγαίνω εδώ και το βρίσκω. Το επιλέγω, πατάω Enter και το βάζει. Εντάξει. Επομένως είναι ολοκληρωμένη η μετάβαση στη μεταγραφή και οποιαδήποτε διόρθωση πάνω στη μεταγραφή του Gemini. Και έτσι τελειώνει μια σελίδα. Τελειώνετε εσείς τώρα τη σελίδα. Τελείωσε. Φεύγετε από εδώ, πάτε στην επόμενη σελίδα. Δεν χρειάζεται να πατήσετε Enter. Αυτό αποθηκεύεται αυτόματα μόνο του στη βάση δεδομένων. Κάτι δεν σας αρέσει μια γραμμή, την επιλέγετε, πατάτε backspace και σας λέει τη σβήνω. Τώρα δείτε όμως τι έκανα που έχει σημασία να το πω. Μετά τη δεύτερη γραμμή πήγα απευθείας σε αυτή εδώ τη γραμμή. Η γραμμή αυτή αποθηκεύεται εδώ κάτω δεξιά ως τρίτη γραμμή, ενώ δεν είναι τρίτη στην ουσία. Πρέπει να γράψει κάποιος όλα αυτά για να φτάσει εδώ και να είναι, ξέρω εγώ, η 67η, λέω τώρα. Εντάξει.
Εάν εσείς θέλετε, ας πούμε, για δικό σας λόγο, μπορεί να σας, που δεν νομίζω να βολεύει βέβαια, θέλετε πρώτα να κάνετε αυτά και μετά να βάλετε, μπορείτε να το κάνετε, αλλά στο τέλος, αφού κάνετε όλες τις επισημειώσεις, ναι, όλες τις μεταγραφές, υπάρχει τρόπος εδώ να το πάρετε αυτό, κοιτάξτε, και να το πάτε, ας πούμε, στη θέση που είναι σωστή. Το πάω, ας πούμε, στην πρώτη θέση. Το πάω στην τρίτη θέση. Εντάξει. Να το πάω στη θέση 67. Μπορώ να το μεταφέρω εδώ, αν ήταν κι άλλα, και να το πήγαινα στην 67 θέση. Εντάξει. Για να δω. Όσο εδώ καλά, είμαστε OK. Είναι σαφές. Όλα αυτά καταγράφονται, μπορείτε να τα δείτε με τη δική σας τέτοια, στη δική σας ευκαιρία. Λοιπόν, τώρα, το τελευταίο που έχει να κάνει, παιδιά, με τον τρόπο που θα γίνει η μεταγραφή. Μερικές φορές, όχι δεν είναι τόσο λίγες τελικά από αυτά που είδα, θα δείτε ότι έχουν γίνει λάθη. Λάθη στο γραπτό κείμενο, το original, στην πηγή. Υπάρχουν λάθη ορθογραφικά. Υπάρχουν λάθη, ας πούμε, τυπογραφικά. Υπάρχουν λάθη διάφορα. Το Gemini τι κάνει? Δεν σου κάνει μόνο OCR, στο αλλάζει κιόλας. Εκεί είναι σημείο προσοχής. Εμείς δεν θέλουμε να τα αλλάξουμε. Θέλουμε να έχει την αυθεντική, λαθασμένη απόδοση η μεταγραφή μας. Γιατί θέλουμε το ground truth για το μοντέλο μας να είναι έτσι σωστό. Εντάξει. Μας ενδιαφέρει δηλαδή να κάνουμε τη μεταγραφή σε επίπεδο αλήθειας του τι βλέπουμε. Όχι, δεν θέλουμε δηλαδή να κανονικοποιήσουμε τα δεδομένα, έτσι, να διορθώσουμε λάθη ή να κάνουμε οτιδήποτε. Ό,τι ακριβώς βλέπουμε θα γράφουμε. Ακόμα και αν αυτό που βλέπουμε είναι λάθος. Εντάξει. Γιατί έτσι σου δίνουμε τη σωστή αλήθεια του μοντέλου για να ανασύρει τα σωστά μοτίβα. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, αυτά είναι, παιδιά, πάνω κάτω. Τελειώνει σε ένα αρχείο, στο λογαριασμό σου πηγαίνει στο επόμενο. Θα τα βλέπεις εκεί και θα βλέπεις και πόσα θες ακόμα. Νομίζω έχω βάλει μπάρες, ας πούμε, για να δείτε πού βρίσκεστε, να έχετε μία εικόνα του τι χρειάζεται ακόμα να γίνει. Και αυτά αποθηκεύονται στο database. Όταν θα ολοκληρωθεί τώρα αυτή η επισημείωση από τη δική σας μεριά, μετά τρέχουμε το μοντέλο και εκεί θα πούμε περισσότερα πράγματα, θα μάθετε ακόμα περισσότερα σε σχέση με το πώς γίνεται αυτό και θα δούμε και θα κάνουμε evaluation. Εντάξει. Και όποιος ενδιαφέρει μετά στη διαδικασία του training να ασχοληθεί λίγο περισσότερο, εδώ είμαστε και σε αυτό το στάδιο. Εντάξει. Αλλά σε πρώτη φάση μας ενδιαφέρει να γίνει το ground truth. Τώρα, θα πάρετε μια πρώτη εικόνα με την πρώτη σελίδα. Θα κάνουμε μετά μια πρώτη συνάντηση μετά από ένα εύλογο διάστημα που θα την έχετε κάνει σίγουρα τη σελίδα. Θέλει λίγο το χρόνο σας να εξοικειωθείτε με την πλατφόρμα, με όλα αυτά. Όταν κάνετε την πρώτη σελίδα, θα συγκεντρώσετε λιγάκι απορίες, πράγματα που έχουμε να συζητήσουμε και θα μιλήσουμε πάλι. Εντάξει. Και ώστε να πάρετε μπρος, να λυθούν απορίες, να δείτε κάποιες δυσκολίες που έχετε στη χρήση, κάτι που θα μπορούσε να το βελτιώσει ακόμα παραπάνω ίσως και δεν το έχω σκεφτεί εγώ. Εντάξει. Ωραία. Τώρα, εσείς δηλαδή θα μπαίνετε στην πλατφόρμα, πάω ξανά θα μπαίνετε κάνω αποσύνδεση, θα μπαίνετε σε αυτή εδώ την σελίδα που σας την έχω στείλει στο chat. Εκεί, μισό λεπτό για να ξαναμπω. Ας μπούμε τώρα για να μπω λίγα στη διαχείριση, μάλλον στο προφίλ, στη διαχείριση. Ωραία. Λοιπόν, ας βάλω στην επισημειωτή ένα κωδικό προσωρινό, ας πούμε, password 1. Εντάξει. Οκ. Τώρα, αν θέλεις, μπες Ελένη εσύ με το username user1 και με το pwd1 για να δούμε λίγα τι βλέπεις και εσύ. Λοιπόν, κάνω εγώ stop share και κάνω εσύ share αφού μπεις. Εντάξει. Έχεις πρόσβαση, Ελένη, τώρα? Μήπως θέλεις ξανά το... Δεν είχα ανοίξει το μικρόφωνο για να ακούγομαι. Α, Το ανοίγω. Ωραία. User 1 είπαμε. user1 και pwd1 στο password. PWD1, ωραία. Ας μην μπει άλλος προς το παρόν. Και μπορείς να Να κάνεις ένα share. αποθηκεύετε τον κωδικό.
Κοίταξε, νομίζω, επειδή το έκανα πριν το pass, δεν θυμάμαι, αλλά νομίζω σας δίνω την επιλογή να κάνετε, να αλλάξετε το password μετά. Μπες λιγάκι να δούμε τι βλέπεις, να δουν και τα παιδιά τι βλέπεις. Ε, Ωραία, ωραία. Τι να, ελληνικός Κάνε ένα στίχος share. χ από... Ωραία, μισό λεπτάκι. Μμμ. Βλέπετε την οθόνη μου. Τώρα το φορτώνει. Ωραία, ναι. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, εσύ τα βλέπεις όλα δηλαδή, για να δω λιγάκι. Πρακτικά, δύο φάκελοι που λέει, όχι, συγγνώμη. Μάλιστα. Για πήγαινε στα κοινοβουλευτικά έγγραφα για να δω κι εγώ αν όντως. Πάτα λίγο εκεί πέρα. Ωραία. Εντάξει. Επομένως, έχεις, πάτα λίγο που λέει εφημερής που λέει. Α, ναι. Έτσι, ανοίγει. Και εκεί μέσα έχει ένα φάκελο. Άνοιξε και αυτόν το φάκελο μέσα. Πάτησε το δηλαδή. Εκεί είναι το πρώτο αρχείο έχει γίνει τώρα. Το είχα κάνει κάποια στιγμή, φαίνεται παλιότερα. Πάτησε το να το δεις και έτσι πώς φαίνεται. Είναι αυτό που μάλλον παίξαμε τώρα. Εντάξει. Ωραία. Okay. Μισό λεπτό λίγο. Για πήγαινε ξανά πάνω. Ναι, είναι και οι δύο γραμμές. Βλέπεις τις δύο γραμμές. Ωραία. Ναι. Άρα εντάξει, άμα το αφήσουμε λυψό, άμα π.χ. κάνουμε τις πρώτες Κανένα πρόβλημα. 15 σειρές και μετά δεν Έτσι. αποθηκεύεται κανονικά. Ωραία, εντάξει, πάω Κανονικότατα. πίσω. Έτσι. Πας πίσω και όταν τελειώσεις αυτό, πας στο επόμενο του εφημερής. Τελειώνεις το εφημερής. Έτσι. Πας στη Γερουσία. Πάω εδώ. Και Όπα, έτσι. μισό Εντάξει. λεπτάκι. Κατά λάθος πάτησα το πρώτο πάλι. Ναι, δεν πειράζει. Ναι. Εδώ πέρα Πας στο είμαστε. δεύτερο, ας πούμε. Και έχει, βλέπεις, αν δεις εκεί που λέει χωρίς στο προηγούμενο, το φορτώνει, κάτσε να το φορτώσει λιγάκι. Χωρίς overlap. Όχι, αυτά μην ασχολείστε, παιδιά, με τα υπόλοιπα που δεν σας έχω πει, γιατί ήταν Okay. δικά μου, έτσι, μόνο αυτά που σας είπα. Δηλαδή, η λειτουργία, γραμμές, περιοχές και από εκεί και πέρα οι συνδυασμοί ε, των πλήκτρων που σας είπα. Θες λίγο να δοκιμάζεις, να δούμε, πήγαινε λίγο στη λειτουργία γραμμές όπως είσαι εκεί τώρα, λίγο να πατήσεις Να και εκεί ρωτήσω κάτι. Ναι, ναι, βέβαια. Αυτό εδώ πέρα το βλέπετε. Τι το Ναι. παίρνουμε. Μπράβο. Δεν το παίρνουμε αυτό. Εντάξει. Δεν το παίρνουμε. Δεν το θέλουμε να Okay. το επισημειώσουμε. Δεν το επισιώνουμε ούτε ως προς, ας πούμε, πώς το λένε, αυτές τις γραμμές ή τον τίτλο εδώ πέρα πάνω, ούτε τη Αυτά σελίδα. Δεν θέλουμε. είναι. Αυτά θέλουμε. Ναι, δεν είναι το ίδιο. Αυτή είναι η μουτζούρα. Οκ. Άρα τις μουζέες απλά Okay. τις αφήνουμε απ' έξω. Εντάξει, τι μου λέγατε, κάτι μου λέγατε. Ναι, ναι, ναι. Θέλω να δούμε λιγάκι τους συνδυασμούς των πλήκτρων. Θες λίγο να πάρεις να κάνουμε το εξής. Πήγαινε εκεί που λέει το πρόεδρος πάνω αριστερά εκεί και ξεκίνα Μμμ. λίγο, πάτα λιγάκι. Καταρχάς έχεις Windows ή Mac. Έχω Windows. Ωραία, εδώ είναι καλό πείραμα να κάνουμε. Δεν πρέπει να πατήσεις ένα κουμπί από Shift, δεν ξέρω, Alt πρέπει να είναι, κάτι τέτοιο, Windows κουμπί πρέπει να είναι και πατημένο να σύρεις με το ποντίκι ή στο touchpad για να δούμε πώς το φτιάχνεις τα Windows, να τα πούμε και τους υπόλοιπους. Ωραία. Ας πατήσω Shift για αρχή. Ναι, δεν νομίζω να είναι το Shift, άρα δεν το Όχι, κάνει. δεν είναι το Ωραία. Shift. Το Alt, Πατημένο έτσι, ωραία. Το πατημένο. Alt, Ούτε το Alt όχι. είναι. Ωραία, δεν είναι το Α, Alt. Για ναι. πήγαινε λιγάκι κάποια από αυτά τα άλλα τα... Το Control. Ναι, για δοκίμασε λιγάκι control. Όχι, Ούτε δεν αυτό, γίνεται. Λοιπόν, ωραία. Άρα πρέπει να το φτιάξουμε αυτό για τα Windows. Εντάξει. Οκ. Μήπως Μάλιστα. με Tab, να κάνω το πείραμα με Tab. Με Tab τι εννοείς? Α, όχι. Ναι. Μπλεκή Tab δεν έκανα. χρησιμοποιήσαμε πάντως. Δώσε μου λίγο Όχι, ένα όχι, όχι. δευτερόλεπτο Απλά χρόνο. κάνω πειράματα τώρα. Ναι, ναι, ναι. Θα κάνω μια ερώτηση. Βέβαια. Το πρόεδρος που έχει π.χ. και το που είναι με κεφαλαία, Ναι. στη μακροδομή θα θεωρούνται, θα πρέπει Όχι. να το πάρουμε ως κάτι. Όχι. Όχι. Γιατί είναι μέρος μιας γραμμής που έχει και κείμενο μέσα. Εντάξει. Κοίταξε, να σου το πω κι αλλιώς. Αν θέλαμε, για παράδειγμα, να κάνουμε όχι απλά OCR, αλλά να του βάζαμε και άλλη γνώση μέσα, δηλαδή σε επίπεδο μακροδομής, να του δίναμε και τη γνώση ότι, ξέρεις τι, να αναγνωρίζεις όταν αλλάζουν οι συμμετέχοντες, όταν παίρνουν το λόγο διαφορετικοί και αλλάζουν, έτσι. Τότε αν θέλαμε να το βάλουμε και αυτό ως γνώση, ναι, θα έπρεπε, ας πούμε, να έχουμε και τέτοιου είδους επισημειώσεις. Αλλά δεν μας χρειάζονται, παιδιά, τώρα σε τέτοιο επίπεδο λεπτομέρειας, εντάξει.
Ε, εκεί θα πήγαινε αν ήθελες να έχεις εφαρμογές του τύπου να έχω ένα μοντέλο που να μπαίνει μέσα στα αρχεία της Βουλής και να βλέπει ποιοι είπαν, πότε το είπαν κλπ. Δηλαδή πας σε πολύ πιο αναλυτικό τρόπο προσέγγισης, τον οποίο δεν μας πολύ αφορά αυτός. Ε, αλλά βλέπεις ας πούμε ότι εδώ κάτω δεξιά που έχει το Gemini 3,1 Pro έχει της Βουλής και έχει μετά τελεία όπως την έχει εκεί και μετά έχει το 501. Εμείς δηλαδή τώρα, εάν το κάνουμε τώρα, αν το επιλέξει πάνω της Βουλής, επέλεξε το λιγάκι, εδώ δεν χρειάζεται τις τέτοιους, δηλαδή, ναι, σαν να μάρκαρε το έτσι, φτιάξε ένα, μπράβο, άστο τώρα, έτσι, ωραία. Πας τώρα εκεί που λέει της Βουλής, με το κέρσορά σου, κάτω, στο Gemini 3,1 Pro, πατάς διπλό κλικ, έτσι, πάτησε το 2 φορές, ωραία, στο εμφανίζει πάνω, εντάξει. Σβήνεις τώρα το 501, γιατί το 501 δεν είναι σε αυτό το κουτί. Ωραία, τώρα πας στο 501 επίσης, το μαρκάρεις μέσα στο σκαναρισμένο αρχείο. Όχι, Α, ναι. Εδώ πρέπει να το σβήσεις πάλι το ωραία, πάμε 501, μην πάλι. ξεχάσεις. Μπράβο. Ναι, και τι μου πείτε τώρα να κάνω, 501. Έτσι. Όπα. Ναι. Μισό Τώρα λεπτό, που το πώς πήρα. μεγαλώνεις και έτσι. Παίρνεις τις Α, κουκκίδες πλάγια και το μεγαλώνεις. ναι. Δεν θα έπρεπε Όχι. να ήμασταν στο πλαίσιο της περιοχής και όχι των γραμμών. Πρόσεξε τώρα. Πέρα από τις περιοχές, οι περιοχές είναι στη μακροδομή. Αλλά και σε μικροδομή, επειδή είναι κείμενο, το θέλουμε και αυτό. Δηλαδή, εμείς τώρα επιλέξαμε να το κάνουμε πρώτα τις γραμμές. Δεν έχει σημασία. Πήγαινε για παράδειγμα τώρα να αλλάξει τη λειτουργία γραμμές και πήγαινε στη λειτουργία περιοχές. Ωραία. Τώρα μπορεί ας πούμε να κάνει και της Βουλής από πάνω. Από πάνω. Α, Από πάνω, ναι. Έτσι. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα εδώ γι' αυτό. Έτσι. Και κάτω δεξιά, εκεί που λέει περιοχές από κάτω, αν δεις, κάτω στην οθόνη σου, κάτω δεξιά, έχει περιοχές κάτω από εκεί. Έτσι. Βλέπεις που σου έχει εμφανίσει περιοχές. Μεγάλωσέ το αν θέλεις το περιοχές που λέει κάτω δεξιά. Έτσι. Πήγαινε λίγο στα όρια με το από πάνω. Όχι, όχι, μπορείς να το κάνεις και έτσι. Δηλαδή, εκεί που λέει περιοχές, πήγαινε τον cursor από πάνω, λίγο πιο πάνω από το περιοχές, λίγο πιο πάνω από το περιοχές και λίγο πιο ναι. έτσι, λίγο πιο πάνω ακόμα. Έτσι, δεξιά πήγαινε, δεξιά. Μπες μέσα, όχι. Ναι, έτσι. Εκεί πέρα που βλέπεις που πάει να γίνει ένα γκριζάρι. Ε, Εκεί που είναι ο εδώ. cursor σου, έτσι εκεί, πήγαινε πιο πάνω, εκεί πιο πάνω, εκεί. Το Εδώ. βλέπεις? Α, οκ, ναι. Μπράβο. Α, Μεγάλωσε το οκ. τώρα. Έτσι, γι' αυτό το έδωσα. Εντάξει. Εντάξει. Τώρα κατάλαβα. Ωραία. Το Ωραία. ίδιο, το ίδιο μπορείς να κάνεις και μετά από πάνω. Κάνε ένα zoom out τώρα, γιατί τώρα δεν σου δίνει όλη την τέτοια, γιατί έκανε zoom in. Έτσι. Το λέω για να βλέπεις, οκ. Μμ, Ωραία, οκ. Και πηγαίνεις εκεί το 2 που είναι αυτό που είναι, πάνω δηλαδή, δεν ξέρω. Το βλέπεις το 1 που λέει text. Όχι, εκεί ναι. πήγαινε, ναι, το 1 που λέει Εδώ. text. Ναι, Ναι. ναι, ναι, ναι. Όχι, συγγνώμη. Εμείς θέλουμε τις περιοχές, Ελένη. Άρα, εκεί που λέει 1 περιοχές, μία περιοχή έχεις μαρκάρει, εντάξει. Ωραία. Μμμ, Πήγαινε ναι. τώρα στο μενού μέσα που λέει text. Μέσα στο Στο μενού. μενού. Εκεί πέρα που ήταν ο cursor σου πριν, που λέει περιοχές 1, εκεί, μπράβο, πάτησε το μενού αυτό. Ναι. Πάτησε το. Που λέει text, το βλέπεις που λέει text. Ωραία, Α, πάτα ναι, ναι, εκεί. ναι. Ωραία. Ωραία. Τσακ, ναι. Μπράβο. Εκεί θα πας heading. Ωραία. Τελείωσε. Nice. Αυτό ήταν. Εντάξει. Εάν πας τώρα στο 501 και κάνεις και εκεί μαρκάρισμα, μέσα στο κείμενο, έτσι, μπράβο, μέσα στο αρχείο. Μπράβο. Εντάξει, ναι, ωραία. Οκ. Πάμε τώρα δεύτερο, αντί για text που έχει, το αλλάζεις και βλέπεις εκεί που λέει page number κάτω. Ναι. Το επιλέγεις, Page πάμε number. παρακάτω. Αυτή είναι η δουλειά σε σχέση με τη μακροδομή. Μετά πρέπει να πάρεις την κάθετο. Για να δοκιμάσουμε τουλάχιστον αυτό το συνδυασμό της καθέτου που έχουμε πλαγιαστό. Έτσι, γιατί αν θυμάστε σας είπα για το σύρσιμο, Αυτό εδώ. αλλά έχουμε και το πλαγιαστό. Ναι. Επέλεξε λιγάκι από πάνω, ξεκίνα από πάνω λιγάκι από εκεί που έτσι. Και λίγο πιο αριστερά. Δεν σου πάει καλά. Άστο λιγάκι, Ελένη, άστο εκεί, άστο που είναι. Δεν σου πήγε καλά. Αυτό επειδή δεν το έκανες δεξιά, δεν δημιουργήθηκε.
Για ξαναπροσπάθησε λιγάκι. Έτσι. Ωραία. Καλά. Άφησε το εκεί που είναι λιγάκι, γιατί θέλω να σου δείξω κάτι. Άφησε το εκεί που είναι. Έτσι. Άστο γέρσο. Γιατί? Θέλει λίγο Γιατί? δεξιά να δημιουργήσει μια περιοχή, γιατί δεν το αφήνει να δημιουργήσει περιοχή. Οπα, οπα, Καταλαβες. οπα. Δεν πειράζει. Ας μπει μέσα στα γράμματα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θέλω να σου δείξω κάτι. Ωραία, άστο τώρα. Δεν μπορώ να το Δεν κάνω το... για κάποιο λόγο. Κάνε το πιο μεγάλο να δούμε. Λιγάκι. Έτσι. Ούτε πάλι. Ναι. Γιατί δεν εμφανίζεται τίποτα. Ναι. Για κατέβα πιο κάτω να δούμε το κάνουμε μεγάλο. Μου κάνει και εμένα εντύπωση τώρα αυτό. Ωραία, ας πούμε ότι... Ωραία, εκεί. Δεν πειράζει. Τώρα Ωραία, το αυτό πιάσα. έκανε. Μάλλον θέλει λίγο περιθώριο. Δεν πειράζει. Δεν σου βγήκε καλό. Μπορείς να πατήσεις backspace. Πάτα τώρα που είσαι backspace που είναι μαρκαρισμένο. Backspace, οκ. Διαγραφή. Οκ. Οκ. Εντάξει, Ναι. σβήνεται. Ωραία. Το ξανακάντο λιγάκι τώρα. Έτσι. Για κατέβα εντελώς κάτω, κάτω να δούμε. Εντελώς κάτω. Αμάν. Τώρα δεν μπορώ να έχω Δεν πρόσβαση πειράζει. γιατί δεν κάνω... Νομίζω σε- μπορείς να το κάνεις με το βέλος ταυτόχρονα ή με το touchpad για να κατέβει η σελίδα. Με το touchpad πώς? Με τα δύο δάχτυλα, δεν ξέρω στα Windows, που κατεβαίνεις, κάνεις σκρολάρεις στη σελίδα. Μπράβο. Καταλαβες. Ωραία, το Ναι, έκανε. ναι. Ωραία. Ωραία. Κι άλλο. Ναι, το μυστικό είναι να αφήσω, Έτσι. να μην έχω παραταμένο... Ωραία. Ναι. Μισό λεπτό έχει τώρα. Άστο τώρα. Ωραία. Άστο Αμάν. εκεί πέρα. Δεν πειράζει. Άστο εκεί όπως είναι. Άστο. Δεν το κάνει. Γιατί ρε γαμώτο. Αχ, Είναι καλό που τα βλέπουμε τώρα, γιατί μετά θα τα δείτε και μόνοι σας και δεν θα έχετε λίγο θεματάκι. Για να δούμε. της υπομονής. Ξέρεις τι, δεν θέλει να, σε πρώτη φάση ίσως θα είναι καλή ιδέα ας μπαίνει μέσα στις χαρακτήρες, να δημιουργείται ένα ορθογώνιο και μετά θα το φτιάχνουμε. Ας είναι έτσι λίγο χοντροκομμένο. Δεν πειράζει. Να δούμε καταρχάς αν το φτιάχνει όταν είναι να πάει κάτω. Γιατί φοβάμαι μήπως δεν το... Σε ακολουθεί, Ωραία. Απλά τώρα το έχω φτάσει μέχρι το τέλος. Ωραία, άστο Αλλά τώρα. άμα πάω να πατήσω αλλού, θα Δεν χρειάζεται να διαγραφεί. πατήσεις κάτι. Άστο λίγο το χέρι σου εκεί. Άστο, εντελώς. Δεν κάνω κάτι. Ωραία. Για πάτα τώρα Enter ή πάτα μάλλον αριστερό κλικ. Αριστερό κλικ μάλλον. Δεν σου το κάνει δηλαδή. Το πάνω όταν επέλεξες το απάνω τι πατούσες, ας πούμε, όταν δηλαδή επέλεγες την περιοχή. Τίποτα. Δεν, να το ξανακάνω να δείτε. Δεν έκανα κάτι άλλο. Κάντο Απλά, λιγάκι. Ξέρεις τι, κάνε μόνο ένα κάθετο οπουδήποτε, δεν μας πολύ ενδιαφέρει. απλά το άφηνα και υπήρχε. Τώρα Ωραία. αυτό πατάω backspace και το Ναι, ναι. διαγράφω. Ωραία. Θέλετε να κάνω τη Ωραία. μουτζουρίτσα. Ναι, Τη μουτζουρίτσα. εντάξει. Το ίδιο είναι. Αυτό τώρα αυτό το κάνει, αυτό το κάνει. Άστο. Ωραία. Άρα εδώ λίγο όταν γίνεται ορθογώνιο προς τα κάτω, έχεις θέμα. Εμένα δεν έχει βέβαια, αλλά για λίγο να το δούμε ξανά. Για προσπάθησε λιγάκι τώρα, αλλά κάνοντας ένα ορθογώνιο, ναι, το σβήνεις. Άμα το κάνω ίσως Για λίγο άστο τώρα, αρκετά... άστο να δούμε. Άστο. Ωραία. Γίνεται. Επομένως, τώρα κατέβασέ το με την κουκίδα. Πιάσει την κουκίδα τώρα. Όπα. Όχι. Ναι, ξέρεις, την κουκίδα εννοώ τα όρια. Έτσι. Ίσως πρέπει έτσι, άμα είναι. Φτιάχνεις ένα πρώτο αρχικό σχήμα και μετά το πιάνεις να σε κατεβάσει κάτω. Ναι. Μάλλον αυτό πρέπει να γίνει. Εντάξει. Ωραία. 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 Λοιπόν, άστο τώρα, οκ. Τώρα, ας πούμε, πατήσω κάπου αλλού. Άστο τώρα, Θα εντελώς. διαγραφεί. Όχι, δεν Ωραία. θα διαγραφεί. Τώρα νομίζω είναι λογικό. Είναι εντάξει. Είσαι οκ. Δεν ξέρω, γιατί ακόμα είναι επεξεργασία. Μάλιστα. Ακόμα είναι πάνω στο καταλάβατε. Ναι. Για Δεν... πάτε το αριστερό κλικ. δεν μου- Αριστερό κλικ. Στο εξαφανίζει. Όχι. Πάρε τώρα το Καλά. εκεί. Ωραία. Μπράβο. Ωραία. Εντάξει.
Ωραία. Λοιπόν, Χάρηκα τώρα. πάρα πολύ τώρα. Εντάξει, είναι λίγο, ξέρεις, μέχρι να το... και εγώ γιατί με τα Windows έχουν άλλες ιδιαιτερότητες. Λοιπόν, τώρα ας πούμε θέλουμε να την κλείσουμε λίγο τη γραμμή. Πιάνεις από εκεί την κουκίδα, την πηγαίνεις πιο αριστερά καταρχάς, να κλείσει. Έτσι. Όσο πιο κοντά γίνεται. Α, μπράβο, ωραία. Και πάλι, φέρε και την αριστερή λίγο πιο κοντά. Ωραία. Εντάξει. Όχι τόσο, γιατί βλέπεις ότι όταν πας πιο πάνω φεύγει αρκετά. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, από εκεί για να το κάνουμε πλαγιαστό το σχήμα θα πρέπει να σκεφτούμε. Για πήγαινε στην πάνω άκρη τώρα. Βλέπεις που ξεφεύγει. Ωραία. Τώρα, το πάνω αριστερά θέλουμε να πατήσεις ένα συνδυασμό shift, όχι shift ή alt και πατημένο αυτό να το πας λίγο αριστερά. Για να δούμε Ωραία, αν πρώτα γίνεται πατάω πλάγιο. Alt και μετά Ναι, πρώτα πατάω πατημένο. Πατημένο το alt και ωραία, πας αριστερά. Alt και αριστερά. Ωραία. Το βλέπεις? Νομίζω έχει στρίψει. Έχει πάρει κλίση. Το βλέπεις? Ναι, Ωραία. Λίγο πιο εκεί θα ήθελε ίσως. Α, μπράβο. Και άστο εκεί. Άστο τώρα. Πατάς ωραία. αριστερό κλικ και το αφήνεις. Πιάνεις και το άλλο από εκεί, από αριστερά, το δεξί. Και με τον ίδιο τρόπο, shift και λοιπά. Ωραία. Βλέπεις που έχει γίνει πολύ πιο καλό από ό,τι πριν. Ωραία. Τώρα άστο εκεί και πήγαινε στο κάτω να δούμε τι έχει κάνει. Πόσα έχει γλιτώσει. Έχει φάει πολλά. Για πάμε κάτω. Έχει Έχει. λίγο. Εντάξει, όχι, δεν είναι πολύ άσχημα. Πρέπει να αλλάξει λίγο το κάτω αριστερά. Να το φέρεις λίγο πιο πλάγια. Για φέρω το και αυτό έτσι πιο πλάγια. Πάρ' το πιο δεξιά δηλαδή. Έτσι. Το κατάλαβες. Αυτό είναι το παίξιμο. Μμ. Να το κάνεις δηλαδή το σχήμα να είναι έτσι. Σαν γραμμή. Εντάξει, Μ. 100% μπορεί να μην μπορείς ακριβώς. Βλέπεις λίγο πάνω θα ξέφυγε λιγάκι. Απλά εδώ πέρα έχει, δηλαδή, Ναι. Ναι, ε, είδες, δεν είναι 100% σωστό. Να, εδώ ίσως λιγάκι μπορούμε το από πάνω να παίξουμε λίγο. Με το από πάνω νομίζω μας παίρνει λιγάκι. με το δεξί, με το αριστερό, με το Μμ. δεξί. Το δεξί πρέπει να αλλάξει. Γιατί το Το δεξί δεξί. είναι που κάνει την... Μαζί ακολουθεί και το αριστερό. Ναι, το δεξί, σωστά, το δεξί, έχεις δίκιο. Το δεξί. Όχι τόσο πολύ, γιατί Ωραία. μετά θα φύγει εντελώς. Δεν θα δημιουργήσει σχήμα, κατάλαβες. Τώρα τι έγινε, ας πούμε. Τώρα χάθηκε η... Α, Όχι, αυτό δεν έκανε πολύ χάθηκε. λεπτό. Το έκανε Μου το πάρα πολύ. έκανε, λες Πάρα και... πολύ. Εντάξει, που Ναι, ίσως αλλά τώρα δεν αυτό... είναι και τόσο άσχημο. Εντάξει, δεν την παίρνει την πάνω γραμμή εντελώς. Αλλά νομίζω μπορείς να Ναι, αλλά κάνεις τώρα εγώ... control και κάνει ένα control, command control Z για να δούμε αν σου κάνει, νομίζω κάνει και undo. Α, Έτσι. ωραία, μπράβο. Εντάξει. Ναι, γιατί πριν δεν, Ναι. δεν, δεν μπορούσα να την επεξεργαστώ καθόλου. Ναι. Ωραία, τώρα... Εντάξει. Αυτό θέλει λίγο παίξιμο λιγάκι. Και αν δεν μπορείς 100%, εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Απλά να παίρνει το μεγαλύτερο μέρος της γραμμής. Δεν μπορούμε κι εμείς τέλεια να το κάνουμε. Τουλάχιστον έχει καταλάβει τι σημαίνει γραμμή σε γενικές γραμμές. Εντάξει. Αυτή είναι η ιδέα Ναι, τώρα. τώρα Εδώ έγινε λίγο λίγο χάθηκε. χειρότερα. Ναι. Φοβερά. Εντάξει, οκ, δεν πειράζει. Πριν που ήταν πάρα πολύ ενωμένο, σχεδόν ενωμένο, ήταν καλύτερο νομίζω να το σκεφτείς. Ναι, άμα κάνω undo και Ε, ξανά νομίζω, undo. νομίζω, νομίζω redo μπορείς να κάνεις. Ναι, undo και redo, κάπως έτσι. Και άρα Ctrl Z και Ναι. Και νομίζω είναι το Control Shift Z για να κάνεις redo, νομίζω. δεν έγινε κάτι Δεν μάλλον. έγινε, μάλλον είναι το δικό μου αυτό. Εντάξει, οκ. Ναι, μάλλον δεν νομίζω να μπορείς να το κάνεις σε αυτή τη φάση. Εντάξει, αυτό μετά, Ναι, παιδιά, έχω βάλει αυτά όλα. Αυτοί οι συνδυασμοί τώρα είναι περασμένοι hard-coded, έτσι. Δηλαδή πρέπει να σκεφτώ να το κάνω σαν να είναι κειμενογράφος. Δηλαδή δεν είναι τόσο απλό. Πρέπει να σκεφτώ όλη τη λειτουργικότητα. Αλλά τουλάχιστον νομίζω σε αυτά που θέλουμε καλυπτόμαστε πάνω κάτω, έτσι δεν είναι. Τώρα αυτό το undo να γίνει redo και ακριβώς μετά να γίνει το προηγούμενο redo, εντάξει, τώρα αυτό θέλει λίγη σκέψη. Ε, απλά επειδή σε αυτό, ας πούμε, έχει αρκετή απόκληση. Δηλαδή, θέλω να πω, ναι. εδώ Αυτό, πέρα ναι, πιάνει αυτό πολύ θέλει. έντονα τα γράμματα. Ναι, αυτό θέλει. Καταλάβατε. Ναι, ναι, σε αυτό έχεις δίκιο. Σε αυτό έχεις δίκιο. Ίσως το δεξί τμήμα πρέπει να πάει λίγο πιο αριστερά. Οκ. Να κάνω Το πά- ερώτηση. Για να δούμε λίγο. Ναι, για πες Να Βίκυ. κάνουμε ερώτηση. Ναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε πάλι τον τρόπο που σχηματίσαμε τις γραμμές. Ναι, Δεν μπορούμε να το σχηματίσουμε στην κάθετη.
Δεν το έχω περάσει, να σου πω την αλήθεια, σαν επιλογή. Αλλά περίμενε λιγάκι. Δεν το έχω περάσει για περιοχές. Αλλά για να το δω, μήπως και περάστηκε και αυτόματα να έκανε projection. Για μισό λεπτό Α, να δω. κύριε Τάντο, νομίζω το κατάφερα. Ναι, Έχω την εντύπωση ότι το έχω κάνει καλά τώρα. ναι, είναι αρκετά καλύτερα, βλέπω. Ναι, είδες. Τώρα έχει ξεφύγει λίγο από εδώ. Εντάξει, δεν πειρα... 100% δεν μπορείς. Αλλά για να δω λιγάκι κι εγώ, μιας και στις περιοχές μπορεί να το κάνει αυτό. Εγώ να κάνω stop share ή όχι. Δεν το κάνει. Όχι, ήθελα εγώ να το τσεκάρω χωρίς να χρειάζεται υποχρεωτικά να το. Ναι, δεν το έχω βάλει. Εάν παιδιά βλέπουμε ότι είναι μεγάλο θέμα, ίσως το κάνουμε και αυτό. Θα περάσω και αυτό. Αλλά το 3 για παράδειγμα, Ελένη, πρέπει να πας κάτω, μην ξεχάσεις. Το έχεις κάνει και πρέπει μετά να πας κάτω στο text και να το κάνεις separator. Κάτω δεξιά. Που Ναι, λέει ναι, ναι. περιοχή. Εντάξει. Τι το βάζω αυτό? Separator. Πιο Ναι. κάτω. Ωραία. Μετά πολλές φορές έχει και κάποια σχήματα, πολλές φορές έχει τοπόσημα, πολλές φορές έχει τέτοια. Αυτά μπορείς να τα βάλεις ας πούμε στα decorators. Έχει και τέτοιο επιλογή άμα δεις εκεί. Τέλος πάντων, θα έχω ένα manual εγώ για το πώς επισημαίνονται οι περιοχές ακριβώς. Αλλά πρέπει να δούμε μόνο το Decoration. free. Ναι. Decoration. Πρέπει να δω λιγάκι πώς στα Windows, πώς γίνεται, ποιο συνδυασμό έχουμε για να κάνουμε free zone, πώς λέγεται, δεν θυμάμαι, free polygon, έτσι λέγεται, ώστε να σχηματίζεται. Κατά τα άλλα, θέλει λίγη εξοικείωση τώρα ο καθένας. Εμείς, αυτή τη στιγμή πόσοι είμαστε, παιδιά, εδώ είμαστε 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 και 8 η κοπέλα που έφυγε και 9 που δεν ήρθε. Άρα, πάρτε ο καθένας από ένα user, εντάξει. Η Ελένη τώρα user 1. Η Ελένη έχεις δικαίωμα, μάλλον μπορείς να αλλάξεις το password, γιατί δεν θυμάμαι τώρα αν την είχα αυτή την επιλογή, αν σας την έβαλα. Δεν έχει σημασία, παιδιά, το Ε, password. Περισσότερο για εσάς είναι, για να μπαίνετε εσείς, δεν είναι. Απλά για να είναι ο καθένας στο προφίλ του εστιασμένος. Δεν είναι πρόβλημα. Και για να μην γίνει κανένα λάθος, μπει κανένα λάθος λογαριασμό κλπ. Θες να πας πίσω λιγάκι να δούμε. Στο λογαριασμό σου πίσω που λέει λίστα. Να δούμε στη διαχείριση δηλαδή. Προφίλ. Προφίλ. Για να δω λιγάκι. Την είχα βάλει. Ναι, νέος κωδικός. Εντάξει. Εσύ θα μπει, δεν υπάρχει πρόβλημα και θα του βάλεις ό,τι θέλεις εσύ και θα το αποθηκεύσεις και θα είσαι μόνο εσύ. Και το user 1 Okay. επίσης μπορεί να αλλάξει. Εμφανιζόμενο έμονα επισημητής 1. Μάλλον δεν αλλάζει το user 1. Εντάξει, τέλος πάντων τώρα. User 1, μωρέ, εντάξει, μια Δεν χαρά. υπάρχει. Ναι, τώρα να βάλω. Συνεννοούμαστε. Ναι, ακριβώς, ακριβώς. Ωραία. Επομένως, τώρα θα σας δώσω εγώ, θα δημιουργήσω για τον κάθε ένα και PWD2, PWD3, password είναι το PWD, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9 και θα μπείτε ο καθένας με το user 2, user 3, user 4, ο καθένας το αντίστοιχο. Απλά τώρα, λοιπόν, να πούμε ποιοι θα είστε ποιοι, έτσι, για να ξέρετε πού να μπείτε. Είπατε PWT ή D. D, από το password, έτσι, PWD και ένα νούμερο. Ο αριθμός αυτός θα είναι ο αριθμός που θα συνοδεύει το user. Εσύ user 1, PWD1. Κάτσε να σας βάλω λιγάκι για να σας καθορίσω τώρα ποιος θα είναι. Έλα. Λοιπόν, όπως σας βλέπω τώρα, λοιπόν, user 2, Βίκη Παπαδοπούλου, τα λέω έτσι. User 3, Αλίκη Γκούντα ή Γκουντά, δεν είμαι σίγουρος. Αλίκη, μη σε... Λοιπόν, user Γκούντα, ωραία. User 4, Ράνια Τουρίκη. User 5, Γιώργος Χερόπουλος. User 6, Κωνσταντίνος Σιδηρόπουλος. User 7, Κωνσταντίνος Τσότσκας. User 8 είναι για την καταγραφή είναι η Εύα Γεωργιλά Νέμα και user 9 είναι η άλλη κοπέλα η οποία δεν θυμάμαι τώρα το όνομά της και δεν έχει μπει στη συνάντηση. Άρα εσείς έχετε user τον αριθμό που θα έχει PWD τον αριθμό. Θα τα βάλω εγώ τώρα, έτσι, δεν έχουν μπει. Έχω βάλει μόνο για το user 1. Σε 5-10 λεπτά θα μπουν. Άρα εσείς μετά τσεκάρετε. Τώρα,
Τι γίνεται. Αυτός ο σερβερ, παιδιά, που εξυπηρετεί είναι ένα μηχάνημα. Γιατί τα ανέφερα εγώ αυτό το πράγμα? Είναι ένα μηχάνημα που είναι στο 2α. Εάν μπείτε και οι 8 μέσα, εντάξει, έχει 8 GB μνήμη και δουλεύετε, σημαίνει ότι στην ουσία τα resources που έχουμε είναι αυτός ο υπολογιστής, δεν είναι κάτι άλλο. Εάν μπείτε και 8 ταυτόχρονα και δουλεύετε, μπορεί κάποια στιγμή κάποιον να κολλήσει. Εντάξει. Μην αποθαρρυνθείτε, σημαίνει ότι είστε πολύ μέσα εκείνη τη στιγμή. Δεν το έχουμε τσεκάρει. Ίσως την άλλη φορά να τσεκάρουμε λιγάκι πώς θα έλεγα. Ή θέλετε να το δούμε και τώρα? Ας το δούμε λιγάκι τώρα. Δώστε μου λίγο χρόνο να σας δώσω σε όλους τους password και να τσεκάρουμε όλοι μαζί, αν μπούμε, τι γίνεται. Άρα πάω λιγάκι στον 2 να του δώσω PWD2. PWD2 ο δεύτερος επισημιωτής, PW3 ο τρίτος επισημιωτής, PW4 ο τέταρτος επισημιωτής, PWD5 ο πέμπτος επισημιωτής, PWD6 ο έκτος επισημιωτής. Τα λέω για να τα θυμάμαι και εγώ, μην κάνω κανένα λάθος σε αυτό που βλέπω. PWD7 ο έβδομος επισημιωτής. PWD8 ο όγδος επισημιωτής. PWD9 ο ένατος επισημιωτής. Εγώ είχα βάλει 10 γιατί είχα υπολογίσει σε 10. Άρα κάποια από τα αρχεία που έχει ο 10ος, παιδιά, θα περαστούν, θα αναδιανεμηθούν και σε εσάς. Δεν έχει τελειώσει. Αλλά ας μπούμε εμείς τώρα λιγάκι. Μπείτε δηλαδή στη σελίδα για να δούμε πώς ανταποκρίνεται. Εντάξει. Κάνε Άρα αποσύνδεση λιγάκι, εσύ Ελένη. Πάνω αριστερά που λέει αποσύνδεση. Εκεί που λέει προφίλ. ναι, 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 ναι. Ωραία. Οκ, μπείτε λιγάκι για να δούμε. Μπήκατε καταρχάς? Ναι. Ναι. Ωραία. Πάτε λιγάκι στους φακέλους όπως τους είδατε. Μπείτε σε ένα φάκελο από αυτούς και δοκιμάστε να ανοίξετε λιγάκι ένα αρχείο, να δω αν εκεί κάπου κολλάει. Να ρωτήσω κάτι, επειδή εγώ δεν μπήκα. Έχει κάποιο Ναι. κεφάλαιο στο user ή στο password? Όχι. Είναι όλα πεζά. Όλα πεζά είναι. Εσύ ποιο Και είναι ήσουν? user το 4. PWD 3. 4. Ναι, και username user 4. Ναι. Τους έβαλα Ναι, λάθος, εκεί τώρα που τους περνούσα, έκανα λάθος μήπως? user 4. Περίμενε. PW. Α, όχι, εντάξει, μπήκα. Α, εντάξει. Οκ. Για κινηθείτε λίγο στο χώρο και πείτε μου αν κολλάει. Στην ουσία, τώρα τα παιδιά βλέπουν αυτό που έβλεπα εγώ πριν, έτσι. Ναι, αλλά και τώρα ο καθένας βλέπει τα δικά του. Βλέπει το δικό του προφίλ. Εσύ, Βίκυ, κόλλησες? Εμένα κολλάει λίγο να ανοίξει, αλλά ανοίγει μετά. Δηλαδή έχει λίγο μαύρο και μετά ανοίγει. Ανοίγει πιο όμως η σελίδα. Θες λίγο να μοιραστείς να μου πεις, γιατί θέλω να ξέρω που κολλάει. Όχι, όχι, ανοίγει το έγγραφο. Δηλαδή δεν έχω θέμα στο να ανοίξω τη σελίδα. Μετά μόλις πατάω στο έγγραφο, κάνει λίγο μαύρο και μετά ανοίγει. Α, Αυτό. εντάξει, αυτό είναι φυσιολογικό. Σε όλους έτσι Αυτό. πρέπει να είναι. Ακόμα και αν Ναι. δεν είναι κανένα μέσα. Οπότε δεν έχουμε θέμα. Εσείς εντάξει, παιδιά, μπαίνετε? Ναι. Εμένα πάντως στα κοινοβουλευτικά έργα δεν μου έχει την επιλογή εφημερής που είδαμε πριν από την Ναι, ναι. Ελένη. Μόνο τα Πρόσεξε. πρακτικά, σωστά. Για κάνε λιγάκι να δω λιγάκι. Γιατί, από τη μία δεν πρέπει να βλέπεις ότι ακριβώς βλέπει η Ελένη, γιατί αυτά είναι τα δικά της κείμενα. Γι' αυτό και δεν είδες εφημερής. Αλλά θέλω λίγο να δω μήπως πήγε στην άλλη συλλογή. Για δες λιγάκι. Ναι, μισό Κάνε με λεπτό ένα να share, πάω. ναι. Ναι. Ωραία. Τα πρακτικά, ναι. Για πήγαινε στα πρακτικά. Ωραία, μπαίνεις και εκεί. Ωραία. Ναι, εντάξει, μια χαρά είσαι. Πάτα σε ένα.
Α, μια χαρά πάει. Εντάξει, εγώ φοβόμουν να μήπως. Ωραία. Να, για παράδειγμα, τώρα εκεί που λέει 1474, αριστερά και δεξιά αυτά είναι decorators, δεν είναι μουτζούρες. Εντάξει, το λέω απλά έτσι, μιας και το βλέπουμε εκεί πέρα. Ωραία. Λοιπόν, για πήγαινε λίγο πίσω στη λίστα που λέει. Ωραία. Πήγαινε και πιο πίσω που λέει projects. Μάλλον εκεί που λέει projects, το μπλε, έτσι πάτα. Ωραία. Πήγαινε στο άλλο project. Ωραία. Έχεις και αυτά. Εντάξει. Αυτά είναι τα δικά σου. Οκ. Οκ. Νομίζω εντάξει, παιδιά, ψιλολειτουργεί. Τώρα πρέπει να δω λιγάκι αυτό το θέμα με το Polygon, να δούμε τι θα κάνουμε. Και δεν κολλάει τουλάχιστον. Αλλά θα δώστε μου λίγο 1 λεπτό χρόνο. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Πέρα από τα κοινοβουλευτικά έγγραφα που άνοιξα εγώ πριν, ας πούμε, και είχε μέσα εφημερίες, γερουσία, πρακτικά κτλ. Έχω και ένα ακόμα project, ας πούμε, που λέει ελληνικός τύπος του 21 με 1922. Τα κάνω και αυτά. Ναι, ναι, ναι. Εκεί για άνοιξε το λιγάκι και εκεί πρέπει να έχει κάτι για σένα, έτσι. Είναι 2 projects, παιδιά. Είναι μοιρασμένα σε Οκ. 2. Ναι. Αν βρεις εκεί κάτι, είναι Ναι. για σένα. Εντάξει. Οκ. Δηλαδή, είναι όντως αυτά τα 2 projects. Μπαίνετε στο κάθε ένα από αυτά και εκεί είναι που σας έχει ανατεθεί. Δώστε μου λίγο. Ε, το, ε, Αυτό το link, μήπως μπορείτε να μας το στείλετε σε ναι. mail. Οκ. Μπορείς να το κάνεις αντιγραφή και να το περάσεις στα δικά σου αρχεία. Σαν επικεφαλίδα. Από εκεί πάνω. Ποιο θέλεις, Ελένη, δεν σε άκουσα. Αυτό το link που μας έχετε στείλει για να μπαίνω στο... Α, το Helen Scribe. Αυτό λες. Ναι, Ναι. ναι, ναι. Εντάξει, ναι, θα σας στείλω και σε ένα email, βέβαια. Υπάρχει και τώρα Οκ, βέβαια και στο ευχαριστώ. chat, αλλά ναι. Κάντε το και ένα bookmark, παιδιά. Βάλτε το κάπου, να το έχετε και εύκολα. Είναι το ίδιο event. Alt και σύρσιμο, μου λέει. Πρέπει να είναι Alt και σύρσιμο. Για δες λιγάκι το Alt, λίγο, Ελένη, να δούμε. Δηλαδή, πατάς Alt, κάνει λίγο μια διαμοίραση. Τελευταία, ας μην... Όπα. Ωραία. Τώρα μπήκα στο... Εντάξει. Γιατί? Ωραία. Βλέπουμε τη σελίδα που είναι το Helen Scribe, τα έγγραφα. Πάτα στο Ακρόπολης, μια χαρά. Όπου θέλεις. Σε ένα, Ναι. οποιοδήποτε, δεν μας ενδιαφέρει τώρα. Οκ. Ωραία. Ωραία. Να, εδώ είναι δύσκολη αυτή. Θέλει δουλίτσα. Γι' αυτό, παιδιά, να βλέπεις που έχει και σκισμένο δεξιά, ας πούμε. Εκεί στο σκίσιμο, ό,τι βλέπει. Όχι κάτι παραπάνω. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάρε μία οποιαδήποτε γραμμή. Κάνε και ένα, αν θέλεις, ναι, εκεί. Πήγαινε τώρα με Alt. Έτσι. Πατημένο Alt σε μία γραμμή και μετά σέρνεις. Να το. Ωραία. Εντάξει. Δεν το έκανα πολύ καλά, αλλά εντάξει. Όχι, εντάξει, Πρόσεξα. 100% δεν μπορεί να είσαι. Αλλά να, πρόσεξε τώρα εδώ λοιπόν. Και βλέπεις το κόμμα που πέρασες. Εντάξει, κάντο εσύ και θα το ξαναδούμε. Ναι, το βλέπω, το είδα. Να ρωτήσω κάτι. Άμα υπάρχει πιο λεπτή, Μμμ. ε, πώς να το πω, Ναι, πιο λεπτό πιο το... λεπτή γραμμή μαρκαρίσματος. Γιατί εδώ πέρα είναι πολύ κοντά και πολλές φορές Ναι, ναι, όσο έτσι. κοντά και να Κοίτα, είμαι. τώρα δεν χρειάζεται να κάνεις έτσι. Αν πας πάνω τώρα, να δεις, Ελένη, κάνε λίγο zoom out, το λέω και για όλους τώρα. Κάνεις zoom out ακριβώς όπως είναι 100%. Και πήγαινε λίγο πάνω στο... Είναι έτσι, βλέπεις πάνω δεξιά. Τι έχεις κάνει είναι αυτό. Εντάξει. Χάλια. Ναι, ναι, αλλά μπορείς να το ελέγξεις πλέον. Οκ. Μπορείς Ναι, να ναι. πας και να δεις. Και πήγαινε και πιο δεξιά να δεις μέχρι το τέρμα η γραμμή. Μπορείς να πας στη γραμμή. Μέχρι τέρμα. Έτσι. Εδώ. Εντάξει. Οκ. Ωραία.
Και κάτω δεξιά, όταν έχει πράσινο σημαίνει ότι είναι και το Gemini. Όλα τα έχω κάνει, τα δικά σας είναι με Gemini, οπότε είναι ok. Κοίταξε, εδώ είσαι σε περίπτωση όμως δύσκολη, έτσι. Δηλαδή αυτή η σελίδα είναι αρκετά μικρογράμματη, ας πούμε. Μμ. Εντάξει, δηλαδή δεν είναι έτσι περισσότερες σελίδες. Δηλαδή το λέω γιατί αυτές οι κουκίδες που είδες είναι πάρα πολύ λεπτομερείς. Δύσκολο να μπορείς να τέτοιο. Για ξανακάνε λίγο με ένα alt πάλι, χωρίς να χρειάζεται να κάνεις zoom in όμως. Κάνε ένα alt χωρίς το zoom in. Γιατί νομίζω ότι ίσως και λειτουργήσει και έτσι καλύτερα, χωρίς το zoom in. Πού να... Α, Σβήστο αυτό αν θες. οκ. Δηλαδή, Ναι. Backspace, αφού το επιλέξεις. Έτσι, οκ. τώρα γιατί έσβησε όλο, τέλος πάντων. Ωραία. Αυτό θέλουμε, μην νομίζεις. Φαντάζομαι ότι Ωραία. άμα πατήσω όμως πάνω σε ένα συγκεκριμένο σημειάκι, μπορεί να διαγραφεί μόνο αυτό το σημειάκι ή όχι. Ναι, μπορεί να διαγραφεί η κουκίδα που δημιουργείται σε εκείνο το σημείο. Για κάνε λιγάκι, πάτα λίγο alt όπως είσαι τώρα, alt και σύρε. Βλέπει, όπα. Ναι, το βλέπεις τώρα, βλέπεις καλύτερες, δεν χρειάζεται να κάνεις zoom in τη σελίδα. Οκ, Ναι. κατέβα κάτω λιγάκι. Τώρα. Οκ, εντάξει. Εντάξει, Ενδεχομένως με ποντίκι να είναι καλύτερο, γιατί αυτή τη στιγμή δεν μπορεί. το κάνουμε με Α, ποντίκι. ωραία. Θα το Εντάξει. δοκιμάσω ωστόσο. Λοιπόν, Καλύτερα. λίγο καλύτερα. Βλέπεις, έχει βέβαια εκεί στο χ από κάτω κάτι. Το βλέπεις από δεξιά. Για να πας τώρα στο χ εκεί πέρα, αριστερά, βλέπεις εκεί ότι έχει συγκεντρωμένες πολλές κουκίδες. Εάν πατήσεις τώρα εκεί shift, και κάτω από το χ βλέπεις που έχει εκεί πέρα κάτω από το shift, πάτα shift και shift μόνο και μισό λεπτάκι λίγο, πώς ήταν. Ναι, shift και click, shift και αριστερό click. Θα σβήσει τις κουκίδες, κάποια από τις κουκίδες αυτές. Βλέπεις που έζησε, δεξιά πάνω το βλέπεις που έχει αντικατοπτριστεί Α, αυτό. Βλέπεις, ναι. Το πάω έχει λίγο πιο σβήσει. δίπλα. Έτσι. Οκ. Δεν χρειάζεται να κάνεις Τώρα περισσότερες έσβησε. αλλαγές τόσο. Ναι. Οκ. Οκ. Κάτι έγινε. Εντάξει. Ή εκεί ας πούμε στο λάμδα, εκεί δηλαδή από πάνω θέλει. Ας πούμε. Ή αριστερά τώρα που σου έχει φύγει, βλέπεις που έχει φύγει αριστερά αρκετά προς τα έξω, αριστερά. Ναι, Έτσι. το σβήσουμε Αυτό και αν αυτό. πας εκεί σβήνεις κανένα shift και enter. Σβήνει μερικά. Είναι μερικά εκεί μαζεμένα από τις γωνίες. Αν πατήσεις εκεί shift και, όχι enter, shift και click, πήγαινε από πάνω, τσακ, πάτα shift και click. Και άλλο. Βλέπεις, δεξιά, που έγινε. Αμάν, θέλετε να ενεργοποιήσετε τα σύγχρονα πλήκτρα. Τα σύγχρονα πλήκτρα Ε, επιτρέπουν τη χρήση των πλήκτρων Shift, Control, Alt ή των όχι, πλήκτρων με το λογότυπο του Windows. ας Όχι. μην το κάνουμε γιατί δεν ξέρω και εγώ τώρα με τα Windows τι μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει τη λειτουργικότητα. Αλλά βλέπεις το σίγμα για παράδειγμα κάτι από το λδός, πόλδος, εκεί από κάτω δεν είναι τόσο καλό για παράδειγμα. Ας πούμε. Λέω τώρα έτσι. Εντάξει, θέλει δουλίτσα αρκετή, δεν λέω. Έτσι. Αλλά τα ground truth, άμα γίνουν σωστά, παιδιά, θα είναι καλό μοντέλο. Και επίσης, για να σας δώσω και ακόμα ένα κίνητρο, εάν το κάνουμε και γίνει όντως καλύτερο από το καλύτερο open source μοντέλο, θα κάνουμε και μια δημοσίευση. Εντάξει, και θα μπούμε όλοι μέσα. Εντάξει. Επομένως, θα παρουσιαστεί αυτή η δουλειά κάπου και υπάρχει και αυτό το κίνητρο. Αυτά. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα, τσεκάρετε λιγάκι ένα αρχείο, προσπαθήστε λιγάκι από την αρχή μέχρι το τέλος να το κάνετε και όταν το τελειώσετε με το καλό, μιλάμε ξανά με ενδεχόμενα προβλήματα. Δείτε λίγο τα shortcuts που είπαμε. Θα σας στείλω και εγώ για ένα manual, ένα αρχείο δηλαδή που θα λέει τι σημαίνουν αυτές οι συντομεύσεις και οι συνδυασμοί πλήκτρων και δείτε το σημερινό tutorial αναλυτικά. Εντάξει. Κόψτε τα κομμάτια που μιλάω στην αρχή ή στο τέλος ή που δεν σας αφορούν, πηγαίνετε εκεί ακριβώς που μας ενδιαφέρει. Εντάξει. Οπότε Να εγώ... κάνουμε ερώτηση. Πώς? Ναι, βέβαια. Το deadline ποτέ είναι. Κοιτάξτε να δείτε τώρα τι Δεν γίνεται. πρέπει να έχουμε τελειώσει. Δείτε λιγάκι. Εγώ σας είχα πει μέσα καλοκαιριού. Έτσι. Τέλος Ιουλίου δηλαδή είχαμε πει, αν θυμάστε. Κάπου εκεί. Αν είμαστε κοντά, ρε αδερφέ, και δεν έχει φτάσει τέλος Ιουλίου, ας πούμε τέλος Αυγούστου. Εντάξει. Στην ουσία, δεν έχουμε ένα πρόγραμμα που έχουμε ένα deliverable και πρέπει να τελειώσουμε την τάδε ημερομηνία. Απλώς, αν τελειώσουμε μέσα στο καλοκαίρι, υπάρχει το κίνητρο ότι τότε θα προλάβουμε να κάνουμε και κανένα abstract, να πάμε σε κανένα συνέδριο. Καταλάβατε? Για πιο άμεσο διάστημα. Αν δεν προλάβουμε και μπούμε το φθινόπωρο, που και αυτό πιθανό είναι, απλά θα ψάξουμε για ένα συνέδριο, θα πάει λίγο πιο πίσω. Καταλάβατε? Εκεί είναι το θέμα. Τι δουλίτσα θα χρειαστεί. Και επίσης, όσο νωρίτερα τα τελειώσετε, αν κάνουμε μετά το evaluation και θέλει και άλλη βελτίωση, μπορεί να κάνουμε
κάποια δουλίτσα παραπάνω για να γίνει ακόμα καλύτερο. Εντάξει, θα έχουμε λίγο περισσότερο χρόνο. Άρα δεν είναι πιεστικό το deadline με αυτή την έννοια, αλλά σκεφτείτε ότι υπάρχει ένα κίνητρο και να δημοσιεύσουμε κάτι και εσείς πιο γρήγορα να μπείτε στο πνεύμα ή να πάμε να κάνουμε και άλλα πράγματα και γενικότερα όσο πιο σύντομα τόσο καλύτερα για μας. Εντάξει. Δεν είναι, ούτε αυτή τη στιγμή έχουμε κάποιο πρόγραμμα, ούτε κάτι, αλλά μπορεί να είναι η αρχή για κάτι. Εντάξει. Έτσι λειτουργούμε πάντα, παιδιά. Αλλιώς δεν λειτουργεί η έρευνα. Εντάξει. Οπότε, ας πούμε τώρα για το πρώτο, για την πιλωτική, για τη μία σελίδα, την πρώτη σελίδα, είναι ας πούμε σήμερα 17 Απριλίου. Θέλετε να πούμε τέλος Απριλίου? Πιστεύετε ότι μία θα έχετε κάνει? Θα έχετε δει το tutorial καλά, θα το έχετε κάνει καλά μία σελίδα. Θα έχετε σημειώσει και τις απορίες σας και μετά μπορούμε. Τι λέτε, σε 13 μέρες? Νομίζω είναι λογικό το περιθώριο. Ωραία. Ας πούμε επομένως 30 Απριλίου ότι είναι το deadline και μετά βρισκόμαστε, ξέρω εγώ, 2-3 Μαΐου, ας πούμε. Έτσι, κάπου εκεί. Εντάξει. Θέλετε να σας τα στείλουμε. Να σας Δεν θα στείλουμε τις κάνετε τίποτα σελίδες. εσείς. Εγώ, παιδιά, έχω εποπτεία σε όλα. Δηλαδή, ό,τι κάνετε θα το βλέπω. Ξέρω αν έχετε τελειώσει ή δεν έχετε τελειώσει κάτι. Μόνο θα με ενημερώσετε για να τα δω. Έτσι θα μου πείτε, εγώ τελείωσα. Αυτό. Οκ. Όχι ότι θα μπορούσα να το τσεκάρω και μόνος μου, αλλά να ξέρω ότι τουλάχιστον από τη μία, να μην τσεκάρω κάθε φορά και μπαίνω, το τελείωσα. Εντάξει, ας ξέρω τουλάχιστον μέσω ενός email ότι εντάξει, έχει γίνει η δουλειά. Εντάξει, για πες, Ελένη. Να ξέρετε από μένα ότι μάλλον λίγο δύσκολο, μέχρι το συνέδριό μας λίγο δύσκολο να ασχοληθώ με αυτό. Εντάξει. Ενώ σοβαρά. Τώρα το Ναι. να το παρακολουθήσω, να ξαναδώ λίγο Εντάξει. πώς το λένε, το Zoom, ok, αλλά το να... μάλλον λίγο δύσκολο. Εντάξει, Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως αυτή είναι η πιλωτική φάση. θα έχω μετά ένα πενταήμερο, ελπίζω ότι θα το βγάλω σε 5 μέρες. Μια σελίδα. Τι στο Ναι, καλό. ναι, αυτό που λες δεν νομίζω κι εγώ να είναι κάτι πολύ, τόσο πολύ δύσκολο. Ωραία. Οπότε εδώ είμαστε. Εντάξει. Πώς σας φαίνεται? Πείτε μου λίγο μια γνώμη, απορίες, βασικά σχόλια, κάτι που θέλετε να πείτε. Τα pages είναι ήδη κατανεμημένα για κάθε user. Ναι. Γιατί νομίζω ότι. Μου φάνηκε ότι μπορεί να έχουμε τα ίδια, να βλέπουμε όλοι όλα. Όχι. Ο καθένας βλέπει τα δικά του. Εντάξει. Οκ. Εσείς βλέπετε κοινά project, αλλά μέσα στο project να πάτε, τα αρχεία που βλέπετε είναι ο καθένας τα δικά του. Ως προς Οκ. το φόρτο δεν είναι διαφορετικός, έτσι. Είναι πάνω κάτω ίδιος, άρα μη σας πολύ απασχολεί αυτό. Αυτά. Δηλαδή, ναι, δεν χρειάζεται να σας απασχολεί γιατί είναι όλα σταθμισμένα. Αυτά. Οπότε εδώ είμαστε. Θα ανέβει με WeTransfer το σημερινό tutorial, εκτός και αν το κάνω ένα unregistered βίντεο στο YouTube, που δεν μπαίνει κανένας παρά μόνο εσείς. Μπορεί να γίνει και αυτό. Εντάξει. Ίσως έτσι είναι και πιο εύκολο. Μην κατεβάζετε gigabytes. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, άρα το link θα σας το στείλω σε email σε λίγο και όταν ανέβει το link του YouTube και εκεί θα έχω και το link το σημερινό, αλλά νομίζω το έχετε ήδη. Εντάξει. Έγινε, παιδιά. Θα τα πούμε. Άντε, καλή μας αρχή, Γεια σας, καλή αρχή. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή μας αρχή. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια σας.